Un posto al finestrino. Oggi il podcast è dedicato a Napoli. Θέση παράθυρο. Νάπολη και η διαχείριση της νίκης. Σήμερα μαζί μας έχουμε καλεσμένον ένα ειδικό Ναπολιτανολόγο. Ναπολιτανολόγο λες? Τον Κώστα Διαμαντή Μπαλάσκα. Ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε επιτέλους στο podcast νούμερο 18 και περίμενα πώς και πώς αυτή την πρόσκληση. Είμαι πολύ συγκινημένος για αυτή την πρόσκληση. Τέλεια. Καλώς ήρθες, Κώστα, καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Θα θέλαμε να συζητήσουμε μόνο ένα πράγμα. Να μην είσαι απόλυτος με αυτά που λες. Porte cazzone con un stemma a rete, una cupolella che vi si era alzata, passa scampaniando pattuleta, con mano a papà te fa guardare. Tu fa l'americano, americano, americano, sienta a me chi tu fa fan. Vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi ti senti disturbato. Tu abballo rock and roll, tu gioca bene. Νάπολη λοιπόν, και ένα ωραίο πρωινό ξεκινήσαμε το ταξίδι μας από το αεροδρόμιο της Αθήνας. Πήγαμε λοιπόν εκεί πρωί-πρωί. Καταλαβαίνεις, το μάτι σχεδόν κλειστό. Οπότε ένα καφεδάκι το σήκωνε, έτσι. Και ξέρεις, το πρόβλημα με την Νάπολη και όλη την Ιταλία είναι ότι δεν υπάρχει κρύος καφές. Οπότε εγώ προσωπικά έπρεπε να παραγγείλω και να εφοδιαστώ καφέ για όλο το ταξίδι. Κάτσε, μισό λεπτό. Πώς παρήγγειλες? Δεν ήσουν στο σπιτάκι σου στο καναπέ? Παρήγγειλα από το Gate Delivery by Food ένα φρέντο καπουτσίνο λάτε και για σένα ένα φρέντο εσπρέσο και ένα handmade croissant. Είδες πως σε φροντίζω? Κάτσε ρε, εσύ πώς το έκανες? Ξέρεις ότι πάντα, όπου και να πάω, ψάχνω και ανακαλύπτω πράγματα και υπηρεσίες για να κάνω το ταξίδι μας πιο άνετο και απολαυστικό. Μάλιστα. Και Gate Delivery από το eFood στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Παραγγέλνεις και υπάρχουν και τα κόκκινα pick-up points που μπορείς άνετα να παραλάβεις το καφεδάκι σου ή ό,τι άλλο τραβάει η ψυχούλα σου. Νομίζω είναι 14 στον αριθμό στους εντός έγκεν περιορισμούς στις πύλες Β. Μια χαρά. Και μπορείς, αφού πάρεις τον καφέ και το σνακ σου, να επιβιβαστείς στο αεροπλάνο εφόσον το επιτρέπει η αεροπορική σου. Τέλεια λοιπόν, Ναπολιτάνε. Μιλήσαμε για κρύο καφέ, το οποίο ήταν και το κεντρικό θέμα του πρώτου τσουμπίτου του Θέση Παράθυρο, που είναι μικρές ιστορίες που αφηγούνται τις αγωνίες στα ισόψυχα των παρουσιαστών. Και τι άποψη έχεις εσύ γι' αυτό? Έχει η Νάπολη καφέ? Καταρχάς να πούμε ότι εμείς κρύο καφέ δεν πίνουμε. Ποιοι είστε εσείς? Εμείς οι Ναπολετάνοι πίνουμε εσπρέσο, έχουμε μια φήμη ότι έχουμε από τον καλύτερο καφέ στον κόσμο και επίσης δεν πίνουμε καπουτσίνο μετά τις 12. Αυτό πιστεύω είναι, το γνωρίζετε, είναι έγκλημα. Έχω λάβει πάρα πολλά δολοφονικά βλέμματα από, όχι μόνο από Ναπολιτάνους, γενικότερα από Ιταλούς, ότι έτσι και παραγγείλεις καπουτσίνο μετά τις 12, για μένα είσαι νεκρός, ας πούμε, ή απλά σε λυπάμαι, ρε παιδί μου, και εντάξει, δεν αξίζει πλέον. Όταν οι άνθρωποι έχουν αρχές, έχουν αρχές και τις κρατάνε, δηλαδή τις σέβονται τις αρχές τις οποίες έχουν, οπότε υπάρχει μια συνέπεια μεταξύ λόγων και πράξεων. Πράγματι, και στην κουζίνα Ιταλία η αλήθεια είναι ότι οι αρχές αυτές είναι αρκετά κλειστές, έτσι, δεν ανοίγουμε πολύ εύκολα. Δεν υπάρχει ιδιαίτερη ευελιξία, θα λέγω εγώ, αλλά θα το συζητήσουμε στην πορεία. Παρ' όλα αυτά, μιλήσαμε για Ιταλία, Νάπολη, αλλά νομίζω ότι αυτές οι έννοιες είναι λίγο διαφορετικές και γι' αυτό το επεισόδιο αυτό είναι το πρώτο το οποίο δεν έχει ως τίτλο το όνομα μιας χώρας, αλλά το όνομα μιας πόλης. Και γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί θεωρούμε ότι η Νάπολη έχει μια πολύ διαφορετική ταυτότητα και ακόμα και από την Ιταλία έχει μια δικά της, ας πούμε, ταυτότητα. Καταρχάς, για να καταλάβουμε την Ιταλία, πρέπει να ξέρουμε ότι υπάρχει ένας διαχωρισμός μεγάλος διαχωρισμός μεταξύ Βορρά και Νότου. Άλλος ο Βορράς, άλλος ο Νότος. Όπως δηλαδή στην Ελλάδα που έχουμε τους Σαλονικιούς και έχουμε και τους Αθηναίους. Καμία σχέση. Πιο έντονα, Είναι πολύ έντονη και είναι από την ιστορία της Ιταλίας, η οποία μέχρι την ενοποίηση ήταν διαφορετικά κράτη. Και η Νάπολη είναι η πρωτεύουσα του Νότου, η οποία όμως έχει χαρακτηριστικά τα οποία είναι διαφορετικά και από τους υπολείπους του Νότου. Έχει ένα χαρακτήρα που οποίος είναι τελείως και εξαιρετικά πολύ δικός της.
Οπότε, όταν λέμε για την Νάπολη, όπως είπε και μια πολύ διάσημη Ναπολετάνα, η Σοφία Λόρεν, εγώ δεν είμαι Ιταλίδα, λέει, εγώ είμαι Ναπολετάνα και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι διαφορετικό. Some people feel that Italians sort of don't think that. They think, oh, well, it's okay. You go your way, I go my way. But I'm not Italian. I'm a Neapolitan. I'm not Italian. What's the... It's another, and it's another. Μπορώ να πω ότι έχω βιώσει αυτά τα χαρακτηριστικά. Παρ' όλα αυτά, όταν σε ακούγαμε να αφηγείσαι, βλέπουμε μερικά χαρακτηριστικά όμοια με τη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή, βασικά δεν θέλουμε να ανοίξουμε αυτόν τον μπιφ, αλλά έτσι, αυτό η πρωτεύουσα του Νότου. Ποια πρωτεύουσα? Υπάρχει το κράτος του Νότου, της Νότιας Ιταλίας και η πρωτεύουσα είναι η Νάπολη. Υπήρχε το κράτος των δύο Σικελιών και ήταν η πρωτεύουσα η Νάπολη. Όπως επίσης, όπως είπα, συνήθως κάποιες χώρες έχουν κόντρα μεταξύ τους. Δηλαδή η Ελλάδα με Τουρκία, η Σερβία με την Αλβανία, γενικά έχουν χώρες. Οι Ιταλοί δεν έχουμε κανένα, αλλά έχουν μεταξύ τους. Δηλαδή είναι οι Νότιοι Ιταλοί, οι οποίοι, αυτούς τους οποίους αντιπαθούν περισσότερο, νομίζω από οποιονδήποτε άλλο λαό στον κόσμο, είναι οι Βόρειοι Ιταλοί. Όπως επίσης και το αντίθετο, οι Βόρειοι Ιταλοί, αν θέλουν να είναι με κάποιους ρατσιστές, περισσότερο θα είναι με τους Νότιους Ιταλούς. Οπότε υπάρχει αυτός ο διαχωρισμός και οπότε λέμε ότι η Νάπολη είναι η πρωτεύουσα του Νότου και αυτό ισχύει και ιστορικά, αλλά ισχύει και στην πραγματικότητα. Αν και άμα ρωτήσει ένα Σικέλο, θα σου πει ότι η Νάπολη είναι βόρεια. Τα πάντα είναι σχετικά. Ακριβώς. Παρ' όλα αυτά, η Νάπολη, να πούμε ότι όπως και όλα τα πράγματα στη γη, ήταν απικία των Ελλήνων, έτσι. Ήταν η νέα πόλη. Ναι, η Νάπολη ήταν καταρχάς καθαρά ελληνική πόλη. Δηλαδή ιδρύθηκε ως απικία των Ελλήνων και ιδρύθηκε στην αρχή ως Παρθενόπη. Αυτή ήταν η αρχική ονομασία της πόλης, η οποία μετά έγινε Παλέπολη, ήταν παλιά πόλη, γιατί μετακινήθηκαν λίγο πιο εκεί και φτιάξαν τη νέα πόλη, που είναι τώρα το ιστορικό κέντρο της Νάπολη. Νέα Άπολης, δηλαδή η Νάπολη. Οπότε και επίσης οι Ναπολετάνοι είναι πολύ περήφανοι για αυτήν την ελληνική καταγωγή τους. Δηλαδή λένε εμείς είμαστε Έλληνες, ενώ αυτοί εκεί πάνω, ας πούμε, οι Μιλανέζοι είναι Οστρογόθοι, ας πούμε, είναι Λομβαρδοί, είναι ψιλοβάρβαροι. Εμείς είμαστε πολιτισμένοι της υπόθεσης. Μάλιστα, υπάρχει λοιπόν μια έτσι ταυτότητα έτσι, πολύ συγκεκριμένη που έχουν οι Ναπολιτάνοι για τους εαυτούς τους και όσον αφορά τα θέλω τους και το τι δημιουργούν, ας πούμε, θέλουν να το έχουν δικό τους. Όπως είναι για παράδειγμα κάποιες πίτσες. Είναι αλήθεια αυτό ότι έχουν δημιουργηθεί κάποιες πίτσες πρώτη φορά στην Νάπολη? Κάποιες πίτσες. Η πίτσα ως πίτσα δημιουργήθηκε στην Νάπολη. Δηλαδή πόσες πιτσαρίες Νάπολη υπάρχουν ανά τον κόσμο. Άρα μπορούμε να πούμε ότι η πίτσα είναι ελληνικό δημιουργήμα. Ακριβώς. Έτσι. Με αυτήν την έννοια που το λες, θα μπορούσες να πεις όχι μόνο η πίτσα, αλλά και διάφορα άλλα, όπως ας πούμε το μαντολίνο, το σπαγκέτι, οτιδήποτε ας πούμε έχουν φτιάξει Ναπολετάνοι, ότι είναι ελληνικό. Με αυτήν την έννοια, ίσως θα το δεχόμουν. Και εσύ και οι Ναπολετάνοι που μένουν και στην Νάπολη και που κοκορεύονται, ας πούμε, ή τέλος πάντων περηφανεύονται ότι είναι Έλληνες. Άρα, παιδιά, λογικά δεν ακολουθεί. Να μιλήσουμε λίγο για την πίτσα. Γιατί διακρίνω έτσι, μια τάση και τη διακρίνω από πολλούς Ναπολιτάνους. Έχουμε γνωρίσει πάρα πολλούς Ναπολιτάνους μέσα από τα προγράμματα που έχουμε κάνει. Μάλιστα, το τελευταίο πρόγραμμα στο οποίο είχαμε τη χαρά να συμμετέχουμε λέγεται Cyber και έχει να κάνει με την εκπαίδευση των νέων πάνω στις δημοκρατικές αξίες και στο πώς μπορούν να επηρεάσουν την κοινότητά τους ως οχήματα για την δημοκρατική διαπαιδαγώγηση, ας πούμε, και για τη συμμετοχή στα κοινά των νέων. Μέσω ηλεκτρονικών διαδικασιών και μέσω μιας ηλεκτρονικής πλατφόρμας. Για να το πούμε απλά, το πρόγραμμα αυτό σκοπεύει να ενθαρρύνει τους νέους να συμμετέχουν περισσότερο στα κοινά και να μετέχουν στις δημοκρατικές διαδικασίες, πράγμα το οποίο λείπει αρκετά στις μέρες μας. Και αν η δημοκρατική διαδικασία αφορά την καταγωγή της πίτσας, γιατί καταλαβαίνω αυτό που θέλω να πω πριν είναι ότι οι Ναπολιτάνοι έχουν μια έτσι ταυτότητα και το ενστερνίζομαι, αλλά έχουν και μια περηφάνεια ότι αυτοί ξεκίνησαν τα πάντα. Τα πάντα δεν ξέρω, την πίτσα σίγουρα. Δηλαδή δεν υπήρχε άλλο στον κόσμο που είχε κάνει λίγο ζύμη, ας πούμε, να βάλει λίγο ανανά πάνω κτλ. Καταρχάς, άμα βάζεις την ίδια έκφραση τον ανανά και την πίτσα, νομίζω ότι πρέπει να σταματήσουμε να συζητάμε για πίτσα. Είσαι ήδη persona non grata για τους Ιταλούς. Και επίσης ρίχνουμε το επίπεδο, δηλαδή, άμα βάλουμε στην ίδια έκφραση τον ανανά και την πίτσα. Επίτρεψέ μου να διαφωνήσω.
Όσον αφορά την κουζίνα γενικότερα, πρέπει να εξελισσόμαστε. Αλλιώς θα τρώγαμε απλά ψωμί και κρέας. Άμα δεν εξελισσόταν η κουζίνα, δεν θα είχαμε όλα αυτά τα ωραία πράγματα όπως παστίτσιο, για παράδειγμα. Ένα ελληνικό δημιούργημα. Αλλά και στην πίτσα συγκεκριμένα, όταν ο ανανάς έρχεται και αγκαλιάζει την αλμυρότητα του τυριού και του προσούτο, γίνεται ένα πάντρεμα υπέροχο. Το γλυκό με το αλμυρό έρχονται μαζί, το γλυκό δροσίζει το αλμυρό γιώνει ξανά το γλυκό και όλη αυτή η φούγκα που γίνεται μέσα στο στόμα σου, όλος αυτός ο χορός ο υπέροχος, είναι μια μαγεία την οποία δεν μπορούμε να την εξαφανίσουμε από προσωπικής. Είναι κρίμα. Νομίζω ότι και μόνο το γεγονός ότι αναφέρεις αυτό σε σχέση με τον ανανά και την πίτσα είναι λόγος να σταματήσουμε αυτό το θέμα τώρα αυτή τη στιγμή. Όπως δεν θα βάζαμε ανανά ανάμεσα στα κομμάτια του στο σουβλάκι, ας πούμε. Έτσι δεν μπαίνει και στην πίτσα τελεία. Αυτό είναι αν οι Αμερικάνοι, Χαβανέζοι, Έλληνες μετανάστες στον Καναδά, γιατί οι Έλληνες μετανάστες στον Καναδά ήταν ο πρώτος που έβαλε ανανά στην πίτσα, χωρίς να έχουν κάποια σχέση, ας πούμε, με την παράδοση του τόπου στον οποίο γεννήθηκε η πίτσα, κάνουν ό,τι θέλουν. Δεν μπορεί να του απογορεύσεις καταρχήν, αλλά μπορείς να κόψεις τη συζήτηση. Όμως, ο Έλληνας εφήβρε την πίτσα και ο Έλληνας έβαλε τον ανανά πάνω στην πίτσα τελικά. Είναι η εξέλιξη των πραγμάτων. Ο Έλληνας από τον Καναδά είχε χάσει λίγο, νομίζω, τις επαφές με το... Πράγματι. Ήθελα να πω ότι υπάρχουν, θα κρατήσουμε την ανωνυμία αυτών των ανθρώπων, κάποιοι Ναπολιτάνοι που έτυχε ανά τον κόσμο σε κάποια ταξίδια μας να δοκιμάσουν πίτσα με ανανά και να μας πούν κρυφά στο αυτί ότι τους άρεσε. Οπότε η άρνηση του ανανά είναι και προγραμματισμένη στο DNA. Δηλαδή οι περισσότεροι δεν έχουν καν δοκιμάσει την πίτσα με ανανά για να επιβεβαιώσουν ότι όντως δεν πάει. Είναι θέμα τιμής. Το καταλαβαίνω, είναι αντανακλαστικό αυτό, είναι λογικό. Και εντάξει, αν μου πεις και εμένα να βάλω ανανά στο τζοτζίκι, θα πω φύγε από εδώ, μη σε βλέπω, ας πούμε. Και εντάξει, αν μου πεις Mediterranean, καταλαβαίνω. Στην Νάπολη δεν μπορούσαμε να βρούμε, αλλά μπορούσαμε να βρούμε στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Και με το Gate Delivery Powered by Food το απολαύσαμε στο gate μας. Όμως πρέπει να ξέρουμε ότι αυτή η υπηρεσία είναι διαθέσιμη 8 το πρωί με 8 το βράδυ. Δηλαδή το λέω για να μην την πατήσει κάποιος και χάσει την ευκαιρία της εμπειρίας, γιατί αξίζει πραγματικά. Εντάξει, θα επανέλθουμε πάντως στα ζητήματα της κουζίνας σχετικά με την Νάπολη, γιατί έχει πάρα πολλά να προσφέρει. Αλλά ήθελες να πεις κάτι εσύ προηγουμένως για το όνομα, έτσι. Νάπολη, ανέφερες πριν, Κώστα, το όνομα Παρθενόπη, και στη σύγχρονη εποχή δεν μπορεί το μυαλό μας να μην πηγαίνει στους Παρτενοπαίοι, οι οποίοι είναι οι οπαδοί της ποδοσφαιρικής ομάδας της Νάπολη, η οποία μετά από χρόνια πολλά, 33 χρόνια, κατέκτησε το σκουντέτο της Ιταλίας και επικράτησε ο κακός χαμός στην πόλη. Τι είναι η ποδοσφαιρική ομάδα της Νάπολης για την ταυτότητα της πόλης της? Η ποδοσφαιρική ομάδα στην Νάπολη είναι πολύ χαρακτηριστικό στοιχείο της ταυτότητας της πόλης. Είναι πολύ τελαμένοι με την ποδοσφαιρική τους ομάδα. Όταν πήγαμε στην Νάπολη τον Ιούνιο, μετά που είχε κατακτήσει το σκουντέτο, ήταν όλες οι πόλεις, όλοι οι δρόμοι με τις φωτογραφίες των ποδοσφαιριστών, με πανό, με τη φάτσα του Διέγκο που θα την πούμε πιο μετά, που είναι πάντα παρόν. Ναι, τον είδα και έξω από εκκλησία με φτερά, σαν άγγελο. Μαραντών είναι Άγιος, είναι ένας μη επίσημος, ας πούμε, προστάτης Άγιος της Νάπολης. Πάω να σου πω κάποια χαρακτηριστικά της ομάδας της Νάπολης και θέλω να μου πεις ποια ελληνική ομάδα σου θυμίζει. Λοιπόν, πρώτον, οι οπαδοί της Νάπολης έχουν πολύ μεγάλο πάθος για την ομάδα. Την ακολουθούν παντού, πάντα, και είναι... συνεχώς ασχολούνται με αυτό. Όταν παίζει η Νάπολη υπάρχει πρόβλημα στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Δηλαδή οι οδηγοί των λεωφορείων δεν κάνουν τα δρομολόγια τους για να δουν τον αγώνα. Μετά που θα τελειώσει ο αγώνας ξαναρχίζουν τα δρομολόγια. Αυτό ισχύει. Ισχύει, ναι. Δηλαδή σταματάνε, δεν κάνουν την υπηρεσία τους. Όχι επισήμως, αλλά ανεπισήμως έχουν σημειωθεί τέτοια περιστατικά και μας έχουν αναφερθεί από ανθρώπους που ζουν εκεί τέτοια περιστατικά.
Επίσης η Νάπολη μεταξύ του 1990 και στο 2015-16 που ξανά έγινε μεγάλη ομάδα, είχε μια εποχή μεγάλης κρίσης, οπότε έπεσε στην τρίτη εθνική κατηγορία και ήταν οι οπαδοί οι οποίοι ακολουθούσαν την ομάδα σε διάφορα χωριά που έπαιζε στο τοπικό της καμπάνιας για να την υποστηρίξουν. Επίσης είναι γκρινιάριδες οι οπαδοί. Δηλαδή τη χρονιά που πήρε το σκουντέτο, ας πούμε, αν δεν έπαιξε καλά ένα παιχνίδι, αν και είχε κατακτήσει ήδη μαθηματικά το σκουντέτο, άρχιζε λίγο η γκρίνια. Όπως για παράδειγμα στο τελευταίο μάτς, ας πούμε, που ήταν ισοπαλία και δεν ήταν νίκη, έτσι. Που κλείδωσε ουσιαστικά τον τίτλο. Ναι, έπρεπε να νικήσουν. Τώρα τι ισοπαλία, ξενερώνεις λίγο, ας πούμε. Και επίσης χωρίζονται και υπέρ του Προέδρου, κάποιοι εναντίον του Προέδρου, κάποιοι άλλοι. Και ένα τελευταίο χαρακτηριστικό, ότι τσαντίζονται και για λόγους αρχής. Δηλαδή, ας πούμε, ήταν ένας ιστορικός αρχηγός της Νάπολη, ο Λορέντσο Ινσίνιε, ο οποίος έφυγε από την Νάπολη, πήγε σε κάποιες άλλες ομάδες, ξαναγύρισε στην Νάπολη και μετά έφυγε για να πάει στην Αμερική, σε Μιλές. Λοιπόν, δεν του το συγχωρήσανε αυτό, γιατί έφυγε και άφησε την ομάδα, όχι γιατί πήγε σε μια αντίπαλο, αλλά για λόγους αρχής, παιδί μου, γιατί εσύ είσαι Ναπολετάνος και δεν την αφήνεις. Δεν φεύγεις από την ομάδα, έτσι. Οπότε ποια ομάδα σου θυμίζει? Λοιπόν, οπότε η Νάπολη είναι η ΑΕΚ της Ιταλίας, ας το πούμε έτσι. Και άλλο ένα χαρακτηριστικό, θα το πω εγώ γιατί μπορώ να αυτό σαρκαστώ, είναι ότι οι οπαδοί παρακολουθούν την ομάδα ανεξάρτητα από το πόσους τίτλους παίρνει ανά πάσα στιγμή. Πιστεύεις, Κώστα, ότι οι Ναπολιτάνοι έχουν κάποιες δυσιδαιμονίες όσον αφορά την ομάδα? Δηλαδή έχουν κάποια γούρια, έχουν κάποια πράγματα που μπορεί να κάνουν για να βοηθήσουν, ας πούμε, και αυτοί με τον τρόπο τους? Οι Ναπολιτάνοι είναι γεμάτοι γούρια. Αχα. Είναι γεμάτοι με δυσιδαιμονίες, δοξασίες, οτιδήποτε, αλλά ο καθένας έχει τα δικά του. Δηλαδή δεν είναι ότι όλοι κάνουν το ίδιο για να κερδίσει η ομάδα, αλλά μπορούν, ας πούμε, να μην αλλάξουν θέση όπως κατά τη διάρκεια του όλου αγώνα, να πετάνε αλάτι πίσω από την πλάτη για να φύγει το κακό μάτι. Έχουν τα κέρατα, τα λένε, τα κόρνη, τα οποία είναι για να διώξουν το κακό μάτι, και μετά έχει ο καθένας το γούρι το δικό του. Τα κέρατα στην Ιταλία και στην Νάπολη βασικά μάλλον είναι κάτι πολύ χαρακτηριστικό, οπότε τι ακριβώς είναι αυτό? Είναι ένα σαν μάτι που θα το λέγαμε εμείς, ας πούμε. Είναι ένα αντικείμενο το οποίο σε προστατεύει από το κακό μάτι, σε προστατεύει από την κακοδαιμονία, τέλος πάντων. Το έχεις εκεί για να σου φέρνει τύχη, για να σου φέρνει γούρι. Επίσης υπάρχει έκφραση που λέγεται κέρατα στο πάτωμα, ας πούμε, που... Πώς το λένε στα Ιταλικά? Κορνιατέρα. Πάνε να φας τη γλώσσα σου, ας πούμε, ένα τέτοιο πράγμα. Όπως το λες, το πάθος των... Μάλλον οι άντρες περισσότερο είναι έτσι παθιασμένοι με την ποδοσφαιρική ομάδα της Νάπολη, και το κέρατο μήπως συνδέονται έτσι... Τι θες να πεις? Τι έχεις στο μυαλό σου? Να εξορκίσουν το κακό, ας πούμε, ότι τόσο πολύ είναι δοσμένοι στο ποδόσφαιρο, οπότε... Κοίτα, ο ύμνος της Νάπολη, ένας, ας πούμε, που είναι ύμνος ο οποίος είναι ανεπίσημος, αλλά τον παίζουν στο γήπεδο κτλ., είναι ένα τραγούδι που λέγεται «Ο Σορντάτο Ναμοράτο», που είναι ο ερωτευμένος στρατιώτης. Stai lontano da stupore, a che volo come pensiero, niente voglio, niente spero, che tenete sempre a fianco a me. Sii sicuro che st'amore, come io sto sicuro te, ai vita, vita mia, ai cuore, che stu cuore, ci stato e prima amore, e prima e l'ultimo sorrai per me. Εκεί λοιπόν το τραγούδι λέει «Ω ζωή μου, είσαι στην καρδιά μου και είσαι η πρώτη αγάπη και η μοναδική». Αυτό νομίζω το απευθύνουν μόνο για την ομάδα της Νάπολης. Πιστεύω ότι είναι η πρώτη αγάπη και η μοναδική για όλους τους άντρες, τουλάχιστον κατοίκους της πόλης.
Και τώρα που λέμε για τα προσωπικά γούρια, εσύ, Αλέξανδρε, είχες κάποιο γούρι τώρα που πήρε η ΑΕΚ το πρωτάθλημα πέρυσι, βοήθησες και εσύ κάπως, έκανες κάτι? Θεωρώ ότι ναι. Αν θες να μοιραστείς. Ναι, θεωρώ ότι ναι, βοήθησα ιδιαίτερα. Καταρχάς, έχω παρατηρήσει ότι τον τελευταίο χρόνο που διεκδικήσαμε το πρωτάθλημα, επειδή ήταν μετά από πολλά χρόνια που συνέβη κάτι τέτοιο, συνήθως το χάναμε κάπου τον Νοέμβριο, άσπρισαν ιδιαίτερα τα μαλλιά μου. Δεν μπόρεσα να διαχειριστώ την πίεση του πρωταθλητισμού, ήταν πολύ δύσκολο για μένα. Ένα γούρι που κάνω, δεν ξέρω αν πρέπει να το πω όμως τώρα, γιατί έχουμε και καινούργια χρονιά ποδοσφαιρική μπροστά μας. Εντάξει, φέτος έχει ανέβει ο Παναθηναϊκός, έχει ανέβει ο Ολυμπιακός, εντάξει, δεν θα είσαι τόσο κοντά. Κάνω κάποια πράγματα τα οποία ακουμπούν τη θρησκεία, παρότι δεν πιστεύω καθόλου. Δηλαδή, άμα είναι ένα πολύ επικίνδυνο κόρνερ γύρω στο 85, μπορώ να κάνω το σταυρό μου για να μην φάμε γκολ, αλλά όχι ολοκληρωμένο. Κάνεις μισό το σταυρό σου? Μισό το σταυρό. Ναι, γιατί θέλω να ζητήσω την ουράνια βοήθεια, αλλά δεν θέλω να. Δεν θες να υποσχεθείς εσύ κάτι, ας πούμε, σε αντάλλαγμα. Να ολοκληρωθεί, ας πούμε, το συμβόλαιο. Ναι, δεν θέλω αυτό. να παραδεχτώ στον εαυτό μου ότι θα κάνω αυτό τώρα για ένα ποδοσφαιρικό μάτσο. Και πιάνει. Έχεις κάποια ποσοστά, ας πούμε, πόσα γκολ έχετε φάει από κόρνερ στο τέλος? Τώρα, ας πούμε, κάποια ευρωπαϊκά που δεν έγινε αυτό, φάγαμε γκολ, αλλά συνήθως πιάνει. Ναι. Οκ, και πρέπει να είσαι μέσα στο γήπεδο για να γίνει αυτό, ή μπορείς και να το βλέπεις? Μπορεί να είναι και από το ραδιόφωνο. Στο ραδιόφωνο, stream. Όχι, stream, εμείς εδώ πέρα μόνο legit τρόπους. Αυτή πάντως η σχέση της θρησκείας με μια προσωπική συναλλαγή, ας πούμε, είναι επίσης πάρα πολύ έντονη στην Νάπολη. Γιατί παραδείγματος χάριν υπάρχει ο επίσημος προστάτης της Νάπολη είναι ο Σαν Τζενάρο. Ο ανεπίσημος είναι ο Διέγκο Αρμάντο Μαραντόνα. Οπότε η Νάπολη έχει δύο προστάτες. 3 φορές το χρόνο γίνεται αυτό που λέμε το θαύμα του Σαν Τζενάρο, όπου έχουν κρατήσει. Ο Σαν Τζενάρο τον σκοτώσαν οι Ρωμαίοι στην εποχή των διωγμών του Διοκλητιανού, νομίζω. Υπήρχαν 2 γυναίκες οι οποίες μάζεψαν το αίμα του σε μια αμπούλα και αυτό το αίμα υπάρχει σε στερεή μορφή στην εκκλησία, στον Ντουόμο, στον καθεδρικό ναό της Νάπολης. 3 φορές λοιπόν το χρόνο βγαίνουν οι ιερείς, ας πούμε, του ναού με αυτήν την αμπούλα, η οποία γίνεται κατά τη διάρκεια αυτής της τελετής, ας πούμε, από στερεό γίνεται σε υγρή μορφή. Αυτό είναι το θαύμα του Σαν Τζενάρο και σε περίπτωση που δεν γίνει αυτό το θαύμα, υπάρχουν προβλήματα στην πόλη. Την τελευταία φορά που δεν έγινε ήταν το 1980 και 3 μήνες μετά έγινε ένας σεισμός πολύ φωνικός. Για να γίνει όμως λοιπόν αυτό το θαύμα, στην αρχή του λένε σε παρακαλώ Σαν Τζενάρο, κάνε μου το θαύμα, κάνε το θαύμα να σωθεί η πόλη κτλ. Μετά όταν αργεί αυτό αρχίζουν τα μπενελίκια. Δηλαδή αρχίζουν και βρίζουν το Σαν Τζενάρο, άντε ρε, άντε. Τι λένε δηλαδή? Μπορείς να μας πεις λίγο έτσι στα ναπολιτάνικα κάποιες... Φατσαντζάλα, φατσανέρα. Γενικά υπάρχει μια επιθετικότητα προς τον Άγιο ώστε να γίνει αυτό το θαύμα. Okay. Δηλαδή, παπέρε τη μάματα μπορείς να πεις επίσης. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η μητέρα του Αγίου Ιανουαρίου πηγαίνει από λουλούδι σε λουλούδι σαν μέλισσα, όμως δεν είναι λουλούδι, είναι κάτι άλλο. Μάλιστα. Δεν το είπα σωστά ίσως. Ο Σαν Τζενάρο, υπάρχει ένα τεράστιο γκράφιτι στην πόλη της Νάπολη και έχει πώς το λένε, είναι ίδιος με τον Αλέξη Τσίπρα. Ναι, και ήταν μάλιστα, είχε γίνει την εποχή που ήταν πολύ έτσι στα πάνω του ο Αλέξης Τσίπρας. Λένε ότι δεν αφορά τον Αλέξη Τσίπρα και ότι αφορά ένα παιδί που ήταν εκεί πέρα στη γειτονιά που είναι το γκράφιτι στην... Ένα παιδί από τους αμπελόκηπους που... του άρεσε... Που είχε ένα όνειρο. Αλλά ποτέ κανείς δεν θα μάθει την αλήθεια. Πιστεύεις ότι γίνεται κάποια διεργασία, ας πούμε, εκεί στο ναό με το στέρεο και υγρό αίμα, μήπως λίγο το ζεσταίνουν, ας πούμε, πριν? Γιατί έχουν βγει και κάποιες μαρτυρίες, ας πούμε, έτσι, ιερέων, ότι και για το Άγιο Φως, ας πούμε, δεν ανάβει έτσι μόνο του. Μήπως και αυτό το θαύμα κάπως οι ιερείς βάζουν το χεράκι τους? Τι πιστεύεις? Κοίτα, πιστεύω αυτό που θα σου πει και οι πιο άθεοι Ναπολετάνοι, όταν τους πεις για το αίμα του Σαν Τζενάρο, θα σου πούν κάποια πράγματα δεν μπορούμε να εξηγήσουμε. Οπότε
Δεν ξέρουμε, δεν θέλουμε να ξέρουμε. Πάντως το θαύμα γίνεται τακτικά 3 φορές το χρόνο. Τώρα το πώς. Μάλιστα. Γίνεται σε συγκεκριμένες ημερομηνίες. Δεν γίνεται σε συγκεκριμένες ημερομηνίες. Έχει να κάνει με κάποια κρίσιμο ντέρμπι με τη Juventus ή είναι άσχετο? Έχει να κάνει με τους σταθμούς στη ζωή του Σαν Τζενάρο. Αλλά άμα μπορούσαν να το μετακινήσουν και με το ντέρμπι με τη Juventus, πιστεύω θα το κάναν. Πιστεύετε ότι ο Σαν Τζενάρο ασχολείται με το ποδόσφαιρο εκεί πάνω που βρίσκεται? Ο Σαν Τζενάρο ασχολείται πολύ με το ποδόσφαιρο. Ήταν Ναπολιτάνος, έτσι. Ο Σαν Τζενάρο δεν ήταν Ναπολιτάνος, αλλά έγινε επίσκοπος της Νάπολης. Τόσο πολύ που τον επικαλούνται και φαντάζομαι κατά τη διάρκεια των αγώνων ποδοσφαίρου, και να θέλει να μην ασχολείται ο Άγιος, θα ασχολείται, ας πούμε, αναγκαστικά. Θα ανοίξει λίγο τηλεόρασή του να δει τι γίνεται. Άρα βλέπουμε ένα μοτίβο ότι έτσι οι Άγιοι της πόλης έρχονται από αλλού, αλλά σημαδεύουν την πόλη για πάντα. Όπως ο κύριος Άγιος, πιο σημαντικός και από τον Σαν Τζενάρο, ίσως είναι ο Άγιος Διέγκο Μαραντόνα, ο οποίος ήρθε από το Μπουένος Άιρες και άλλαξε την ιστορία της πόλης. Ήταν προφανώς ένας υπέροχος ποδοσφαιριστής, ένας αρτίστας της μπάλας και άλλων πραγμάτων. Κάποιοι λένε ο καλύτερος όλων των εποχών. Κάποιοι το λένε, ναι, ίσως και το συναίσθημα παίζει ρόλο σε αυτό, αλλά Σίγουρα. είμαστε στην Νάπολη, το πάθος, το συναίσθημα, έτσι, παίζει ρόλο σε όλα αυτά, αλλά ήταν ο υπεύθυνος για τα 2 προηγούμενα πρωταθλήματα, γιατί η Νάπολη έχει στο σύνολο 3 πρωταθλήματα, αλλά όχι μόνο αυτό. Ήταν πιο σημαντικό γιατί αυτός ο παίχτης πήγε, έπαιξε στην Νάπολη και η Νάπολη, όπως είπαμε πριν, ήταν μια πόλη η οποία δεχόταν συνεχώς την κριτική και την υποτίμηση του βορρά της Ιταλίας. Οπότε ο ένας από τους καλύτερους παίχτες πήγε στην Νάπολη και είναι σαν της άλλαξε την ιστορία, όχι μόνο του ποδοσφαίρου. Το ποδόσφαιρο ήταν όχημα για μια γενικότερη, έτσι, αφύπνιση της πόλης, του συναισθήματος, της περηφάνειας. Οπότε ο Διέγκο είναι όλα αυτά μαζί, έτσι δεν είναι? Καταρχάς, να διευκρινίσουμε ότι ο Διέγκο δεν είναι Άγιος, είναι Θεός. Okay. Οπότε είναι σε ένα άλλο επίπεδο, ας πούμε, και για τους Ναπολετάνους. Είναι ακριβώς έτσι όπως τα είπες, δηλαδή τα χρόνια που έπαιξε ο Μαραντόνα στην Νάπολη είχε κάτι το συμβολικό για τους Ναπολετάνους. Δηλαδή είχε αυτό το οργόλιο παρτινοπαίο που λένε, δηλαδή η περηφάνεια της Νάπολη, και να δείξουν ακριβώς επειδή είχαν περάσει χρόνια υποτίμησης και χρόνια, ας πούμε, ότι τους θεωρούσαν δεύτερης κατηγορίας πολίτες, ότι μπορούν να αγωνιστούν, μπορούν να κερδίσουν και να είναι οι πρώτοι, ας πούμε, στην Ιταλία. Σε σχέση με το Μαραντόνα είχε γίνει ένα επίσης χαρακτηριστικό γεγονός στο Μουντιάλ, το Ιταλία 90, όπου έπαιξε στο ημιτελικό Αργεντινή-Ιταλία και στην Νάπολη. Ο ημιτελικός έγινε στην Νάπολη. Και στο τέλος του αγώνα, δεν θυμάμαι ήταν στο τέλος του αγώνα, είχε πάει στα πέναλτι ο αγώνας, πάει να χτυπήσει πέναλτι ο Μαραντόνα. Οπότε το μισό στάδιο ήταν υπέρ του Μαραντόνα. Οπότε υπέρ της Αργεντινής, ας πούμε, και όχι υπέρ της Ιταλίας. Φοβερό. Αυτό δείχνει δηλαδή πόσο αυτός ο άνθρωπος δεν είναι πια άνθρωπος, είναι κάτι παραπάνω. Είναι κάτι πάνω από τις ομάδες, είναι κάτι πάνω από. Πώς το λένε, υπερκαλύπτει τα πάντα. Και όντως μπορούμε να πούμε ότι η παρουσία του στην Νάπολη είναι ακόμα πολύ εμφανής. Δηλαδή σε κάθε στενό κάτι βλέπεις, ένα μουράλ, μια φανέλα. Γιατί τώρα για το Σκουντέτο είχαν βάλει και διακόσμηση φανέλες των παιχτών και των παλιών και του. Όχι των παλιών, και του Μαραντόνα και των καινούριων. Σε εκκλησίες, αυτό που είπαμε πριν. Όλα ήταν γαλανόλευκα στην Νάπολη. Παντού οι σημαίες, παντού οι φανέλες, παντού το πρόσωπο του Διέγκο. Δηλαδή αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναδεί. Σε οποιοδήποτε δρόμο και να πήγαινες, παντού κάτι υπήρχε που θα σου θυμίζει ότι είμαστε πρωταθλητές. Και όχι μόνο το δημόσιο στόλισμα, αλλά και κάθε μπαλκόνι πρέπει να έχει κάποιο είδους διακόσμηση. Μπορεί να υπήρχε και εσωτερικό bullying αν δεν είχες, δηλαδή πρέπει να το προκηρύξεις κιόλας έτσι. Είμαι κι εγώ Ναπολιτάνος, είμαι χαρούμενος για το πρωτάθλημα. Δεν συλλάβανε και έναν καταζητούμενο, ο οποίος είχε κρυφτεί εκτός πόλης κτλ. Και τον συλλάβανε γιατί είχε βάλει στο μπαλκόνι του είμαστε πρωταθλητές. Το καταζητούσαν πολύ καιρό οι αρχές, τέλος πάντων. Και αυτός δεν μπορούσε να κρατηθεί, να μείνει incognito. Και το βάλε στο μπαλκόνι του και τον έπιασαν έτσι.
Sai perché mi batte il corazon, ho visto Maradona, ho visto Maradona, mamma, innamorato sono, oh mamma, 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 oh mamma, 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 sai perché mi batte il corazon, ho visto Maradona, ho visto Maradona, mamma, innamorato sono, oh mamma, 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 oh mamma, mamma. Και μιλώντας τώρα για το μεγάλο θρίαμβο της Νάπολη, τι κάνουμε μετά, παιδιά? Τι κάνουμε μετά? Έχουμε κατακτήσει το απόλυτο, έτσι. Έχουμε φτάσει στην πηγή και έχουμε πιει νερό. Το επόμενο βήμα ποιο είναι? Και έχουμε μαζί μας και στην παρέα μας και τον AEG και τον Ναπολιτάνο, οπότε μπορούμε να τα φέρουμε μαζί αυτά και να αναρωτηθούμε. Όταν έχεις φτάσει στο στόχο σου, όταν έχεις κατακτήσει αυτό που ονειρεύεσαι 30 χρόνια, αυτό που ονειρεύεσαι εσύ ως AEG, πόσα? 5 χρόνια 5, ήταν, αλλά σωστά. και πιο πριν ήταν 24. Ναι, τέλος πάντων, δεν είναι κάτι που το κάνεις κάθε μέρα. Έχεις φτάσει σε αυτό το στόχο. Μετά τι? Μετά στοχεύουμε κάτι ανώτερο? Επαναπαυόμαστε? Τι συμβαίνει? Πώς λειτουργεί το μυαλό του νικητή σε αυτή τη φάση? Και του νικητή που δεν είναι κάθε χρόνο νικητής. Πιστεύω ότι υπάρχουν, άμα μιλήσω από την πλευρά του AEG, υπάρχουν δύο τάσεις. Η μία είναι η κενότητα, γιατί έχεις πλέον κατακτήσει κάτι το οποίο το κυνηγάς πολλά χρόνια, δηλαδή στην αρχή φτάνεις στο πικ σου και μετά τι? Δηλαδή είναι δύσκολο να το επαναλάβεις, κάτι υπάρχει, αδειάζεις λίγο μέσα σου. Αυτό ακριβώς. Είναι κάτι που σε γεμίζει μέχρι να γίνει και μετά όταν αυτό φύγει από μέσα σου, μετά υπάρχει ένα τεράστιο κενό που κάπως πρέπει να το αναπληρώσεις, έτσι. Ναι. Δεν ξέρω πώς. Ίσως ένας ψυχολόγος θα μας βοηθούσε σε αυτό. Είναι ευχάριστο συναίσθημα αυτό, πιστεύεις? Εντάξει, πρέπει να αρχίσεις να το διαχειρίζεσαι. Αχα. Δηλαδή υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Μπορείς να είσαι ευγνώμων για αυτό που συνέβη. Παρ' όλα αυτά, κοινωνιολογικά μιλώντας, συνήθως δεν συμβαίνει αυτό. Συνήθως οδηγούμαστε στην κρίνια. Δηλαδή, γιατί δεν πήρα μεταγραφές, γιατί αυτό, γιατί το τρίτο. Και ξεκινάει λίγο και τα συγκρίνεις όλα με την χρονιά εκείνη. Ή κάποιες φορές οδηγεί στην αλαζονία. Αλαζονία, δηλαδή, εγώ. Ξέρεις πώς είναι και οι Έλληνες, ας πούμε, μιλάνε για τις ομάδες τους στον πρώτο ενικό. Εσύ ταυτίζεσαι, εσύ είσαι η ομάδα. Σου βάλα γκολ στο 98. Ακριβώς. Μου κάνεις πέναλτι και ξέρεις. Οπότε υπάρχει και αυτό. Δηλαδή η μη ικανότητα διαχείρισης νίκης, η οποία οδηγεί σε υπέρμετρο η αλαζονία. Πιστεύω ότι όλα αυτά βέβαια ταιριάζουν και στον ψυχισμό του καθενός. Δηλαδή ότι έχεις σαν χαρακτήρας, έτσι βγαίνει και στην οπαδική του έκφανση. Πολύ σωστά. Βέβαια, έχεις δίκιο ότι όταν έχεις χτίσει κάτι το οποίο είναι ποιοτικό, είναι καλό, όπως για παράδειγμα η ομάδα της ΑΕΚ, η ομάδα της Νάπολη, μιλώντας τώρα για αυτές τις συγκεκριμένες συγκυρίες, είναι και λίγο κρίμα να το αφήσεις και να πεις ότι ωραία, το κατακτήσαμε και τώρα αφινόμαστε στην τύχη μας. Έτσι δεν είναι? Ναι, είτε βάζεις μεγαλύτερους στόχους, δηλαδή θέλουμε ως Νάπολη να πάρουμε το Champions League, Okay. είτε... Κάτι που δεν μπορεί να το πει ΑΕΚ, ας πούμε. Είτε θέλουμε να επαναλάβουμε αυτό που κάναμε, γιατί όπως είπε και ο Αλέξανδρος πριν, αν δεν το επαναλάβεις, μετά θα συγκρίνεις τα πάντα με τη χρονιά που το έκανες, οπότε οτιδήποτε και δεύτερος να έρθεις, ας πούμε, θα σου φαίνεται χάλια, ας πούμε, ως πορεία της ομάδας και μετά θα μπεις μέσα στην εσωστρέφεια και θα... Σαν Τζενάρο. Σαν Τζενάρο σώσε μας. Να πούμε εδώ, και θέλω να καταθέσω ότι ο ανιψιός μου και γιος του Κώστα έχει έναν συνδυασμό υπέροχο. Είναι οπαδός και της Νάπολη και της ΑΕΚ. Για το ΑΕΚ ελέγχεται ακόμα, έτσι? Δεν ελέγχεται. Ότι... Έχει κλειδώσει. Έχει κλειδώσει, ναι. Okay. Το είπαμε στο ραδιόφωνο, στο podcast τώρα. Άρα είναι συμβόλαιο, ναι. Θα το βάλω όταν μεγαλώσει. Και να ξέρετε βέβαια ότι ο γιος του Κώστα είναι αυτός που έκανε το intro για το podcast που τρέχουμε αυτή τη στιγμή. Αναφέραμε πριν τον κύριο Λαπόρτα, δεν είπα το όνομά του πριν, αλλά αυτό είναι, τον συνέλαβαν στην Κέρκυρα, όπως μας είπε ο Δομήνικος από το Control. Που είχε κρεμάσει το λάβανο. Είχε κρεμάσει λάβαρα, κασκόλ, σημαίες, όλα στο μπαλκόνι του στην Κέρκυρα. Α, όχι στη Λαπόρτα του. Όχι, στη λαμπαλκόνι του.
Ναι, και τον συνέλαβαν. Αλλά ο μαφιόζος για να φτάσει να κρύβεται σημαίνει ότι κάτι συμβαίνει, έτσι. Κάτι έχει η Νάπολη, κάτι έτσι πολύ χαρακτηριστικό. Μια κουλτούρα, ας πούμε, πιο υπόγεια. Λιγότερο γνωστή, αλλά ίσως και περισσότερο γνωστή από τις ταινίες και όλα αυτά. Νομίζω ότι είναι ένα στοιχείο της Νάπολης το οποίο είναι περισσότερο γνωστό από τη πραγματική συμμετοχή του στην καθημερινή ζωή της πόλης, το οποίο όμως στοιχείο είναι πολύ σημαντικό. Και μιλάμε για την Καμόρα, μιλάμε για την μαφία της Νάπολη, η οποία είναι από τις πιο σημαντικές μαφιόζικες οργανώσεις στον κόσμο, αλλά είναι λάθος να θεωρούμε ότι είναι μία μαφιόζικη οργάνωση. Δηλαδή, η Καμόρα δεν είναι μία. Υπάρχουν διάφορες οικογένειες, οι οποίες φυσικά στην Νάπολη, μια πόλη η οποία είναι άναρχη, δεν θα μπορούσε να υπάρχει ένας οργανισμός ο οποίος θα ήταν ιεραρχικός και θα σέβονταν όλη την ιεραρχία κτλ. Οπότε υπάρχουν διάφορες οικογένειες οι οποίες διαχειρίζονται τα κακοποιητικά στοιχεία, τέλος πάντων, της πόλης. Αυτό ήταν αρκετά έντονο μέχρι και τις αρχές του 2000, που η μαφία ήταν και προστασία που λέγει, αλλά και είχε επιχειρήσεις όπως η διαχείριση των σκουπιδιών, που στις αρχές του 2000 ήταν πολύ μεγάλη κρίση στην Νάπολη, και επίσης βέβαια τα ναρκωτικά. Υπάρχει ένα βιβλίο όπου έγινε και ταινία από τον Ρομπέρτο Σαβιάνο, ο οποίος είναι ένας συγγραφέας από την Νάπολη που ασχολείται με θέματα της μαφίας και ζει μια ζωή υπό προστασία, και που λέγεται Γκομόρα, ήταν γνωστό και εδώ, που λέει κανονικά πώς γίνεται όλο αυτό το εμπόριο και των ναρκωτικών και γενικά όπως γίνονται όλες αυτές οι επιχειρήσεις μαφιόζικες, γιατί η Νάπολη είναι μεγάλο λιμάνι και είναι κέντρο για κομιδίες, κέντρο εμπορίου, οπότε είναι πολύ έτσι γόνιμο το έδαφος για την ανάπτυξη όλων αυτών των διαδικασιών, τέλος πάντων. Και από ένα σημείο και μετά ίσως άλλαξε λίγο μορφή αυτός ο οργανισμός, αυτή η διαδικασία, τέλος πάντων, αυτές οι οικογένειες, μήπως ξεκίνησαν να λειτουργούν λίγο πιο νομότυπα, ας το πούμε, λίγο πιο πολύ μέσα στις νόμιμες διαδικασίες, ώστε να έχουν πάλι τον έλεγχο, αλλά χωρίς να χρειάζεται να είναι τόσο πολύ εκτός νόμου. Και αυτό, αλλά και επίσης διεθνοποιήθηκαν, οπότε άφησαν από το επίκεντρο, ας πούμε, των δραστηριοτήτων τους τις πολύ τοπικές δραστηριότητες, ας πούμε, γιατί βγάζαν πολύ περισσότερα λεφτά από τα ναρκωτικά παρά το να πουλάνε προστασία στον μανάβη. Οπότε άλλαξαν το είδος των δραστηριοτήτων τους, και οι οποίες έγιναν και πιο διεθνείς. Αν και βέβαια η Ναπολετάνικη Καμόρα νομίζω τώρα έχει χάσει τα πρωτεία, ας πούμε, όσον αφορά στην μαφία στην Ιταλία, που τώρα σιγά σιγά ανεβαίνει η μαφία της Καλαβρίας, η Ντράγκετα. Μάλιστα. Έχουμε και οπαδούς έτσι, εγώ στηρίζω πιο πολύ Καμόρα, εγώ στηρίζω πιο πολύ την άλλη, ή δηλαδή υπάρχει και ένα ανεπίσημο έτσι σκουντέτο ανάμεσα στις μαφιόζικες οικογένειες? Συνήθως ήταν εμφύλοι. Δηλαδή στις αρχές του 2000 υπήρχαν πυροβολισμοί στον δρόμο μεταξύ των μελών των διαφορετικών φατριών για το ποιος θα έχει το πάνω χέρι. Άμα οι δουλειές είναι μοιρασμένες και ξέρουμε ποιος έχει τι, τότε δεν υπάρχει σύγκρουση. Σύγκρουση υπάρχει όταν πάει να μπει ο ένας στα χωράφια του άλλου. Okay. Και ενώ εμείς θα πρέπει να αλλοιώσουμε σιγά σιγά τη φωνή του Κώστα για να μην... να μην έχει μπλεξίματα εδώ πέρα. Ήθελα να αναφέρω και κάτι άλλο, ότι σύμφωνα με κάποιες συζητήσεις που είχαμε με διάφορους Ναπολιτάνους, η Καμόρα σε κάποιες περιοχές είχε και το ρόλο του ανεπίσημου κράτους, δηλαδή ότι ήταν και παρήχε
ευκαιρίες, ας πούμε, σε ανθρώπους που δεν είχαν στον ίδιο μοίρα, ας πούμε. Γενικά παροχές. Υπήρχε επαγγελματική και κοινωνική ανέλυξη που δεν θα μπορούσαν να έχουν με διαφορετικό τρόπο και προστασία αστυνομικού τύπου. Δηλαδή ότι μπορεί να έχει γίνει κάποιο είδους έγκλημα σε μια μικρή γειτονιά και η μαφία θα επιβάλλει την τάξη σε αυτή τη γειτονιά, ας πούμε. Υπάρχουν και αυτές οι προεκτάσεις. Σίγουρα. Δηλαδή, πας να βρεις το δίκαιο σου, ας πούμε, όταν πιστεύεις ότι το κράτος δεν μπορεί να σου δώσει το δίκαιο, πας στον τοπικό μαφιόζο, ας πούμε, για να βρεις το δίκαιο σου ή για να. Αυτό που λες στο κομμάτι της προστασίας αυτών που δεν έχουν στον ήλιο μοίρα, επίσης ισχύει. Γιατί αυτό το οποίο υπάρχει. Καλά, και εδώ υπάρχει, αλλά και στην Νάπολη πολύ σημαντικό είναι αυτά τα δίκτυα τα πελατειακά. Δηλαδή, σου δίνω μια υποστήριξη και μετά ξέρω ότι εσύ μετά θα φροντίσεις για την δική μου υπόθεση. Υπάρχει ένα τραγούδι, το οποίο δεν είναι ναπολετάνικο όμως, είναι του Φαμπρίτσιο Ντε Αντρέ, το λέει στα ναπολετάνικα, το οποίο λέγεται Ντόνα Ραφάε, και αναφέρεται στο ένα πολύ μεγάλο boss, ας πούμε, της Καμόρας στη δεκαετία του 80 που λεγόταν Ραφαέλε Κούτολο. Io mi chiamo Pasquale Cafiero e son brigadiero del carcere Oinè. Io mi chiamo Cafiero Pasquale, sto appoggio reale dal 53. E al 100° catenaccio, alla sera mi sento uno straccio. Per fortuna che al braccio speciale c'è un uomo geniale che parla con me. Tutto il giorno con 4 infamoni, briganti papponi cornuti alla che. Εκεί λοιπόν είναι ο διάλογος μεταξύ. Και δεν είναι διάλογος, είναι μονόλογος, ο οποίος απευθύνεται όμως στον Ντόνα Ραφάε από τον κλητήρα της φυλακής, ο οποίος λέει ότι, ο οποίος αρχίζει και λέει, ας πούμε, ότι στην αρχή σας είδαμε στη δίκη, ήσασταν πολύ ωραίος έτσι με αυτό το κοστούμι που έχετε, θα μου το δώσετε και εμένα, γιατί ξέρετε παντρεύω την κόρη μου και δεν έχω το κοστούμι, έχω τα παπούτσια, αλλά θα μου το δώσετε γιατί κάνετε αυτό. Και να σας κεράσω και ένα καφέ, μα τι ωραίο καφέ κάνουμε εδώ στη φυλακή. Και ξέρετε, ο αδελφός μου, ο καημένος, δουλεύει εκεί, δεν τον πληρώνουν και τα λοιπά, δώστε του μια ευκαιρία. Οπότε όλο αυτό το τραγούδι, ας πούμε, σου δίνει την αίσθηση αυτής της πελατειακής διαδικασίας και της δοσοληψίας που μόλις περιέγραψε. Αυτή είναι, θα έλεγα, και μια ευθύνη του κράτους, ας πούμε, που έχει αφήσει λίγο στην τύχη του κάποιες περιοχές και αναγκαστικά αναλαμβάνει, ας πούμε, δράση κάποιος άλλος και παίρνει και δύναμη στα χέρια του, έτσι δεν είναι? Την οποία δύναμη φυσικά μπορεί να την καταχραστεί, γιατί δεν υπόκειται σε κανένα δίκαιο. Εδώ γυρνάμε στο πίσω διαχωρισμό μεταξύ νότιας και βόρειας Ιταλίας που είπαμε στην αρχή και με την παρουσία του κράτους και με τις ευκαιρίες που δίνει το κράτος σε πληθυσμούς οι οποίοι που είναι πιο φτωχοί ή που έχουν λιγότερες δυνατότητες από τους άλλους πληθυσμούς των βορρά. Οπότε εκεί, επειδή η φύση επεχθάνεται τα κενά, υπάρχει αυτός ο οργανισμός ο οποίος πάει για να καλύψει τα κενά του κράτους. Από την άλλη υπάρχει βέβαια και ένα κίνημα υπέρ της νομιμότητας, λεγκαλιτά που λέγεται στην Ιταλία, γιατί βλέπουν ότι αυτό είναι ένα σύστημα το οποίο δεν αποχωράει και ότι πολλά παιδιά που μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία είτε πεθαίνουν νέοι, είτε μετά πρέπει να ζουν πάντα μέσα στην βία και μέσα στο ρίσκο να πεθάνουν, να σκοτωθούν, να σκοτώσουν. Οπότε αυτό το κίνημα υπέρ της νομιμότητας είναι να εμπεριωθεί ο ρόλος του κράτους, ώστε μέσω του ρόλου του κράτους να μειωθεί ο αντίκτυπος που μπορεί να έχει η μαφία σε μια κοινωνία. Μιλώντας με κάποιους Ναπολιτάνους, υπήρξαν κάποιες, ας πούμε, υπόνοιες ότι η μαφία προφανώς θα είχε και πολύ καλά με την κυβέρνηση συνήθως στην Ιταλία. Για παράδειγμα, ο κύριος Μπερλουσκόνι είχε
επαφές πάντα με τη μαφία, αλλά προφανώς δεν θα έβγαιναν ποτέ προς τα έξω. Και μετά το θάνατο του Σίλβιο, ίσως δεν θα ήθελα τώρα να βάλω κάποιες υπόνοιες χωρίς αποδείξεις, αλλά φαντάζομαι ότι η μαφία θα έσπευσε να δέσει ξανά τις επαφές της και με την τωρινή κυβέρνηση, ώστε να συνεχίσει να υπάρχει, ίσως με τις ευλογίες της. Αν με βρουν τσιμεντωμένο στο λιμάνι του Πειραιά, θα ξέρω ότι αυτή είναι η τελευταία μου κατάδυση. Τώρα με την τωρινή κυβέρνηση δεν γνωρίζουμε κάτι, αλλά με τον Σίλβιο ότι άρχισε και είχε την υποστήριξη της μαφίας για να αρχίσει, δεν είναι εικασία, είναι πραγματικότητα, δηλαδή ισχύει. Όπως επίσης και παλιότεροι πολιτικοί, ο Ανδρεώτη, ο Κράξι, όλοι αυτοί είχαν αποδεδειγμένους δεσμούς με τη μαφία. Και δεν βρέθηκε κανένας να τον κράξει. Ο Κράξι, πολλοί τον κράξαν τον Κράξι, γι' αυτό πήγε στην εξορία, πέθανε στην εξορία. Κραγμένος. Να επανέλθουμε λίγο σε κάτι έτσι πιο ανάλαφρο. Και λιγότερο επικίνδυνο. Δεν ξέρω, γιατί οι Ναπολιτάνοι είναι πολύ ισχυροί σε αυτά που θα πει για τα ταυτότητά τους. Κάτι που είναι πολύ ιδιαίτερο στην Νάπολη και ιδιαίτερα για τους γνωρίζοντες την Ιταλική γλώσσα είναι ότι η Ναπολιτάνικη διάλεκτος, αν το λέω σωστά, η γλώσσα, είναι πολύ διαφορετική σε σχέση με τα Ιταλικά. Δηλαδή ένας μέσος Ιταλός δεν καταλαβαίνει τι είναι αυτό που κάνει τα Ναπολιτάνικα τόσο διαφορετικά από τα Ιταλικά. Κοίτα, γενικά στην Ιταλία υπάρχουν πολλές τοπικές διάλεκτοι επειδή δεν αναπτύχθηκε το κράτος ως ένα ενιαίο κράτος και υπήρχαν διάφορα πολλά κράτη. Κάθε περιοχή έχει μία διάλεκτο. Η διάλεκτος της Νάπολης είναι πολύ χαρακτηριστική. Πρώτον, γιατί είναι πολύ ζωντανή, δηλαδή την μιλάνε. Δεν είναι μία διάλεκτος η οποία πεθαίνει. Είναι μία διάλεκτος η οποία είναι πολύ ζωντανή. Είναι πολύ χαρακτηριστική και επίσης για αυτούς που ξέρουν τελικά έχει πλάκα. Είναι αστεία. Βλέπεις πως η γλώσσα σου δίνει να καταλάβεις, ας πούμε, την έννοια που θέλεις να αποδώσεις με έναν τρόπο τόσο χαρακτηριστικό, ας πούμε, ο οποίος σου μένει κιόλας. Είναι χαρακτηριστικός. Έχει κάποιες επιρροές από τα ελληνικά. Ας πούμε το άρθρο για το αρσενικό, ενώ στα Ιταλικά είναι «il», στα Ναπολιτάνικα είναι «ο». Και για το θηλυκό είναι «α». Το οποίο μπορεί να είναι από το «η» και να έχει αλλάξει κάπως. Αλλά υπάρχουν και πάρα πολλές παροιμίες, πάρα πολλές εκφράσεις και είναι μια γλώσσα η οποία ομιλείται, είναι μια γλώσσα η οποία είναι ζωντανή και είναι μια γλώσσα για την οποία επίσης είναι περήφανοι οι κάτοικοι της Νάπολης. Τουλάχιστον μια πλειοψηφία των κατοίκων της Νάπολης. Υπάρχουν, τώρα αυτή είναι λίγο χαζή ερώτηση ίσως. Υπάρχουν Ναπολιτάνοι που δεν μιλάνε τα Ιταλικά, ας πούμε, σε καθημερινή βάση και μπορεί να είναι λίγο σαν δεύτερη γλώσσα. Οι πολλοί Ναπολετάνοι μιλάνε στο σπίτι τους Ναπολετάνικα. Okay. Και οι Ιταλικά μιλάνε αναγκαστικά στο σχολείο, ας πούμε, γιατί η γλώσσα της εκπαίδευσης είναι τα κυπριακά με τη... Μπράβο, ναι. Mm-hmm. Είναι ακριβώς τη σχέση που έχουν τα κυπριακά με τα ελληνικά. Οπότε μιλάνε στο σπίτι τους Ναπολετάνικα μόνο και στο σχολείο μιλάνε Ιταλικά. Υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι είτε επειδή είναι μεικτές οικογένειες εννοούμε Ναπολετάνους και μη Ναπολετάνους, είτε επειδή θέλουν να το παίξουν μορφωμένοι, μιλάνε Ιταλικά και τα σνομπάρουν λίγο τα Ναπολετάνικα. Αλλά αυτό ισχύει για κάποιους, για την πλειοψηφία δεν ισχύει. Γιατί ας πούμε θεωρούτανε, κυρίως πιο παλιά, ότι είναι λίγο αμόρφωτος, ας πούμε, αυτός που μιλάει μόνο Ναπολετάνικα και δεν ξέρει να μιλάει. Είναι λίγο παρακατιανός, έτσι, δεύτερης κατηγορίας. Οπότε εγώ που είμαι μορφωμένος θα πρέπει να μιλάω Ιταλικά και για να δείξω ότι είμαι μορφωμένος. Τώρα το καλαμάρι. Νομίζω είναι το αντίστοιχο και στην Κύπρο. Αλλά τώρα έχει επανέλθει, ας πούμε, η αξία της γλώσσας, η αξία της διαλέκτου, οπότε πιστεύω ότι και αυτοί που δεν μιλάνε και δεν τους μίλαγε η μαμά τους, ας πούμε, στα Ναπολετάνικα, καταρχάς όλοι χρησιμοποιούν εκφράσεις, ακόμα και οι πιο μορφωμένοι και αυτό μιλάνε μόνο Ιταλικά,
κάποιο ναπολιτάνικο να το βάλουν μέσα στην έκφραση, αλλά και θέλουν να μάθουν. Να μάθουν να χρησιμοποιούν τη διάλεκτο. Είναι μόνο από ενδιαφέρον ή υπάρχει και ένα είδος bullying σε αυτούς που δεν μπορούν να μιλήσουν ναπολιτάνικα στην πόλη της Ναπολή? Επίσης υπάρχει. Δηλαδή, ειδικά όχι όταν είσαι σε μεγάλη ηλικία, αλλά όταν είσαι σε μικρότερη ηλικία στο δρόμο κτλ. Αν δεν μιλάς ναπολιτάνικα με τα άλλα παιδιά στο δρόμο, σε αντιμετωπίζουν λίγο κάπως. Και μιλώντας για την αξία της διαλέκτου, έχω μία μικρή εμπειρία πάνω στις ιταλικές διαλέκτους, γιατί όπως ξέρετε κάποιοι γράφουν ένα βιβλίο πάνω στις κακές λέξεις ανά τον κόσμο, και η Ιταλία έχει να προσφέρει πάρα πολλά πράγματα λόγω των διαλέκτων, και επειδή η κάθε διάλεκτος έχει να προσφέρει τα δικά της τις ωραίες ευρηματικές προσβολές και βομολογίες, και έχω να πω ότι η αξία της ναπολιτάνικης διαλέκτου είναι πάρα πολύ υψηλή, μιλώντας για βομολογίες. Έχω να πω ότι η δημιουργικότητα των Ναπολιτάνων για να σε προσβάλλουν ή για να σε κάνουν να νιώσεις άσχημα, κυρίως τη μητέρα σου, αλλά και εσένα, είναι πάρα πολύ μεγάλη. Δεν θα μεταφέρω φυσικά εδώ πέρα, γιατί ίσως έχουμε κάποιους ανήλικους ακροατές. Ένα παράδειγμα, ρε παιδί μου, έτσι περιγραφικό. Υπάρχει μια βρισιά. Εντάξει, θα τη μεταφέρω. Εντάξει, θα την πω. Θα την πω στα ελληνικά, θα την πω στα ναπολιτάνικα, γιατί η προφορά μου δεν είναι σωστή. Αν θέλει ο Κώστας να τη διαβάσει, ευχαρίστως. Η ουσία της προσβολής αυτής είναι ότι αν εσύ πάρεις ένα καυτό τηγάνι και φτύσεις μέσα σε αυτό το καυτό τηγάνι, θα δημιουργηθεί μια ομελέτα από σπέρμα. Και το τι θέλει να υπονοήσει, το αφήνω στη φαντασία σας, δεν θέλω να πούμε παραπέρα. Αλλά θέλω να πω ότι, ρε παιδί μου, η διάλεκτος έχει μια φοβερή δημιουργικότητα. Οι Ναπολιτάνοι πιστεύω ότι το έχουν πάρα πολύ με αυτό. Και είναι κρίμα που δεν το βάζουν και στην κουζίνα τους αυτή τη δημιουργικότητα. Και έχουμε μείνει στα κεκτημένα. Λέγοντας για την γλώσσα, ένα άλλο πολύ κλασικό στοιχείο των Ιταλών αλλά και των Ναπολιτάνων είναι ότι δεν επικοινωνούν μόνο με λέξεις, αλλά επικοινωνούν και με χειρονομίες. Ναι. Δυστυχώς δεν μπορούμε να τις περάσουμε από το podcast, αλλά εμείς θα τις κάνουμε παρόλα αυτά. Αυτή τη στιγμή δηλαδή που υπάρχει κενό, απλά κάνουμε χειρονομίες. Δυστυχώς αυτές είναι οι περιορισμοί που έχουμε λόγω του μέσου. Αλλά ναι, μπορείς να συνοηθείς με χειρονομίες. Και νομίζω υπάρχουν παραδείγματα που δεν μιλούσαν καμία γλώσσα, δηλαδή πάει ο Ναπολιτάνος στο εξωτερικό, μπορεί να επικοινωνήσει ό,τι θέλει μόνο με τα χέρια. Άρα είναι μια δεύτερη διάλεκτος. Δηλαδή υπάρχει μια εκφραστικότητα τάσης στα χέρια. Άμα βλέπεις κάποιον, ας πούμε, Ναπολιτάνο που να μιλάει χωρίς να κινεί τα χέρια, κάτι έπαθε. Είναι ύποπτο, ναι, κάτι έχει πάθει. Κάτι κρύβει αυτός. Έχω δει βιντεάκι που είναι ένα ζευγάρι, ας πούμε, ένας είναι Ιταλός, νομίζω, δεν είναι Ναπολιτάνος, και η κοπέλα του δεν είναι, και του λέει: μίλησέ μου, αλλά χωρίς να κουνάς τα χέρια σου. Και αυτός δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Και τα κουνάει πάντα. Και καταλήγουμε τελικά ότι δεν μπορεί. Είναι αδύνατον. Είναι αδύνατον φυσικά για κάποιον να το κάνει αυτό. Πάντως οι χειρονομίες των Ναπολιτάνων και αυτές είναι διαφορετικές από άλλων Ιταλών. Δεν είναι ότι υπάρχουν κάποιες χειρονομίες που είναι κατανοητές, ας πούμε, στο βορρά, αλλά στο νότο δεν είναι. Ή το αντίστροφο. Όπως το τζελάτο που μας είχαν κάνει στο βορρά. Ναι, γιατί εμείς μαθαίνουμε πολλές χειρονομίες από διάφορους Ιταλούς. Πάμε με γεμάτη χαρά να τους δείξουμε και μας κοιτάνε σαν. Ναι, ότι μας είπαν ψέματα. Σαν πίτσα μανανά. Ότι μας κοροϊδεύσαν ότι αυτό δεν υπάρχει, αυτή η χειρονομία. Τέλος πάντων. Εντάξει. Όχι, ναι, υπάρχει διάλεκτος και στις χειρονομίες. Δηλαδή υπάρχουν χειρονομίες οι οποίες είναι αποκλειστικά ναπολιτάνικες. Η γλώσσα δεν επαρκεί λοιπόν για έναν Ιταλό, για έναν Ναπολιτάνο, δεν επαρκεί για να μεταφέρει το μήνυμα. Πρέπει να βάλεις και άλλα πράγματα μέσα. Όχι, είναι για την ενίσχυση του μήνυματος. Είναι παράλληλο αυτό. Σαν όχημα λοιπόν η χειρονομία φέρνει στα αυτή σου. Και αν δεν το κατάλαβες, ας πούμε, στο λέω με τη γλώσσα, στο λέω με τα χέρια, δεν γίνεται να μην το καταλάβεις. Αλλά νομίζω η πιο γνωστή ναπολιτάνικη έκφραση στον κόσμο παίζει και να μην ισχύει. Είναι το λεγόμενο Βάφα Νάπολη. Από το Joy. Για να το ακούσουμε. Βάφα Νάπολη, Βάφα Νάπολη. Μάλλον δεν ισχύει, ήταν κάποιο δημιούργημα των. Ναι, αυτό είναι δημιούργημα της σειράς. Οπότε να πούμε ότι σε κάποιον ταξιδιώτη που μας ακούει και θέλει να πάει, ας μην το χρησιμοποιήσει. Ναι. Αλλά υπάρχει το Σπάκα Νάπολη, έτσι δεν είναι?
Σπακανάπολη είναι ο βασικός δρόμος στην Νάπολη. Επίσης υπάρχει, μπορεί να σε στείλει σε διάφορα μέρη. Υπάρχουν, ας πούμε, η έκφραση, αντίστοιχη, ας πούμε, έκφραση, θα σε στείλω στον Ευαγγελισμό, θα σε στείλω... είναι συγκεκριμένο. Ναι, ή θα σε στείλω, ξέρω εγώ, στο Αρετέιο. Και ανάλογα το πόσο πολύ θες να το κάνεις, αν διαλέγεις και το νοσοκομείο. Είναι εξειδικευμένο, μπρο. Δηλαδή, στο κάτω, ας πούμε, θα σε σπάσω. Δηλαδή, η πιο μεγάλη, ας πούμε, απειλή είναι και πιο εξειδικευμένο νοσοκομείο. Άμα σου πω το γενικό νοσοκομείο, εντάξει, σε απειλόμενο θα σε στείλω, αλλά δεν και τόσο σοβαρό απειλή. Θα σε στείλω στην εξειδικευμένη κλινική στο Σαν Φρανσίσκο, που υπάρχει μόνο ο top, το γιατρός θα σε σώσει. Για τα νοσοκομεία της Νάπολης είναι κυρίως οι εκφράσεις. Δεν ξέρω αν έχουν διεθνοποιηθεί πλέον, αλλά οι εκφράσεις που υπάρχουν είναι θέμα ο Καλντερόλη ή σε διάφορα άλλα νοσοκομεία. Si avesse fatta nata quella che hai fatta a me, stomma t'avesse accisa e vuoi sapere perché in coppa sta terra femmina come te. Πάντως το ωραίο με αυτές τις εκφράσεις είναι ότι όταν περπατάς στους δρόμους της Νάπολη ή γενικά είσαι σε ένα αυτοκίνητο, θες κατευθείαν να τις χρησιμοποιήσεις. Γιατί η Νάπολη είναι γνωστή και για το χάος που υπάρχει στους δρόμους, στα πεζοδρόμια. Ξέρω εγώ, στις ταράτσες των αυτοκινήτων παντού περνάνε μηχανάκια, αυτοκίνητα. Φοβερό, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι είχε κίνηση η Αθήνα. Η Αθήνα είναι σαν πολιτισμένοι Άγγλοι δανδίδες, ας πούμε, πάνω στο κάρο τους σε σύγκριση με τους Ναπολιτάνους οδηγούς. Κοίτα, εγώ το έχω δηλώσει ότι δεν ξέρω αν θα οδηγούσα ποτέ στην Νάπολη. Δηλαδή, φοβάμαι να οδηγήσω. Είναι πράγματι τρομακτικό. Το χάος είναι ένα χαρακτηριστικό της πόλης. Δηλαδή, υπάρχουν αυτοκίνητα, μηχανάκια, πολύ παίζει. Και όχι μόνο σε μία κατεύθυνση, ας πούμε, αυτή που πρέπει, αλλά υπάρχουν και στην αντίθετη κατεύθυνση, όπως υπάρχουν και δίτροχα με περισσότερους επιβάτες, ας πούμε, από όσους μπορείς να φανταστείς ότι μπορεί να χωρέσει ένα δίτροχο. Οπότε, ναι, ο χαμός είναι γενικός. Όμως οι Ναπολετάνοι έχουν βρει κάποιους τρόπους για να βάλουν τάξη σε αυτόν τον χαμό. Για παράδειγμα, θες να κατέβεις με το αυτοκίνητο στο κέντρο. Ξέρεις ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση να βρεις θέση πάρκινγκ και ότι τα αυτοκίνητα εκεί που θες να πας διπλοπαρκάρουν ή τρίπλοπαρκάρουν μερικές φορές. Κανένα πρόβλημα. Υπάρχει ο λεγόμενος καταχρηστικός παρκαδόρος. Ο παρκετζατόρα αμπουζίβο είναι στα τελικά, ο οποίος πας εκεί πέρα, το αφήνει στα κλειδιά του αυτοκινήτου, του δίνεις και 2 ευρώ και τα κανονίζει αυτός. Βρίσκει θέση αυτός, παρκάρει, ξεπαρκάρει, πάνω στο δρόμο των δημόσιων, το μεταξύ διπλοπαρκάρισμα και τριπλοπαρκαρίσματα μιλάμε. Το αφήνεις και τα κλειδιά, Βεβαίως. Και αφήνεις θέση. Όμως επίσης το μπαίνεις τηλέφωνο πριν πας για να σου κρατήσει θέση. Και του λες έρχομαι. Βρες μου θέση. Και μετά για να ξεπαρκάρει, γιατί μπορεί να σε έχει βάλει μέσα, ας πούμε, και να πρέπει να βγάλει 3-4 αυτοκίνητα για να σε βγάλει. Πώς γίνεται σε ένα πάρκινγκ κανονικό. Ναι. Βγάζει κτλ. Αυτός, με τη μόνη διαφορά το κάνει στο δημοσιοδρόμο. Έχεις μια ιδέα της δημιουργικότητας, της οποίας μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει για να βάλει την τάξη στο χάος που επικρατεί. Στο Παγκράτη θα μπορούσαμε να έχουμε τον αμπουζίβο παρκατσόρε. Παρκετζατόρε. Μπορούμε να εξάγουμε αυτές τις ιδέες, ναι. Ένας άλλος τρόπος, αυτό που μου κάνει τεράστια εντύπωση, είναι πώς περνάνε τις διασταυρώσεις. Δηλαδή υπάρχουν φανάρια, αλλά δεν λειτουργούν, αλλά κάποιος θα περάσει και μετά θα κορνάρουν την ώρα που είναι κόκκινο, ας πούμε. Ναι, και απλά θα μπουκώσει μετά διασταύρωση και δεν θα περνάει κανείς. Στο τέλος, αυτό που παρατήρησα είναι ότι όποιος φαίνεται πιο άγριος, δηλαδή υπάρχει ένα συνήθως, δηλαδή στις διασταυρώσεις υπήρχε κάποιος ξυρισμένος με σβέρκο υδρωμένο που σε κοιτούσε άγρια και αυτός πάντα περνούσε. Ναι, εντάξει, δηλαδή, πέρα δεν παίζεις. Ναι. Δεν παίζει με τα σίδερα. Αυτό και στο δρόμο γενικά είναι ο κανόνας της ζούγκλας αυτός, παιδί μου. Πιο τρομακτικός, πιο μεγάλος, πιο φοβιστικός. Θα περάσει πρώτος, γιατί δεν θες τώρα να μπλέξεις. Αλλά και πάντα υπήρχαν οι κόρνες ενώ υπήρχε κόκκινο.
Αλλά υπήρχαν, επειδή ξέραν ότι θα ξεκινήσει πράσινο για να σε έχουν σε γρήγορση, να περάσεις γρήγορα. Όπως επίσης μερικές φορές μπλοκάρει. Καλά, και εδώ γίνεται. Μπλοκάρει στη μέση του δρόμου Αυτό είναι το χειρότερο. Στο κόκκινο. Οπότε δεν μπορεί να πας πουθενά. Ούτε μπορεί να πας πίσω, ούτε μπορεί να πας. Να τη φας την κόρνα σου όμως για να τιμωρηθείς. Για να μάθεις να μην το ξανακάνεις. Αυτό όμως είναι διαφορετικό στην Νάπολη. Είναι ότι σταματάνε στις διαβάσεις. Σταματάνε τα αυτοκίνητα στις διαβάσεις. Αλλά σταματάνε στο τελευταίο λεπτό. Εντάξει. Δεν ξέρεις δηλαδή αν θα τη βγάλεις. Αν δεν το ξέρεις δηλαδή. Ναι. Έχεις θέμα. Αλλά αν το ξέρεις και πας με αυτοπεποίθηση, σταματάνε. Δηλαδή δεν πάθεις τίποτα. Αυτό ισχύει για πολλές διαβάσεις. Και στην Κηφισία, ας πούμε, έχει κάποια 2-3 διαβάσεις, εκεί προς το ύψος του President περίπου. Ναι, που εκεί μπορείς να περάσεις. Μπορείς να περάσεις, αλλά θέλει την αυτοπεποίθηση. Ναι, αλλά πιστεύω περισσότερο ότι μπορούν να τις ξέρουν. Στην Νάπολη το τρίκ που είχα βρει είναι ότι κυκλοφορούν πολλές κυρίες και κύριοι με καροτσάκια μωρού. Οπότε πήγαινα πίσω από αυτά τα καροτσάκια σαν ανθρώπινη ασπίδα. Και πάντα υπήρχε σεβασμός σε αυτήν την ηλικία. Εντάξει, δεν θα σε κρίνουμε γι' αυτό. Η ανάγκη φέρνει και τέτοιες συμπεριφορές. Ναι, με κάποια τρίκ σε περίπτωση που θέλετε να. Ναι. Βρείτε ένα μωρό και χρησιμοποιήστε το σαν ανθρώπινη ασπίδα. Η συμβολή του podcast μας για σήμερα. Βλέπουμε λοιπόν όλη αυτή τη δημιουργικότητα στις βρισιές, στο πάρκινγκ, σε όλα. Και όπως είπαμε πριν, η άποψη του Μιχάλη και εμένα είναι ότι στην κουζίνα αυτή η δημιουργικότητα δεν υπάρχει. Κάποια πράγματα τα έχουμε κατακτήσει. Εδώ μένουμε. Τελείωσε. Τσιμέντωσε. Λοιπόν, θα σας έλεγα ότι είστε καραγκιόζητες για αυτά που λέτε. Αλλά επειδή μιλάμε για την Νάπολη, θα σας πω ότι είστε Πουλτσινέλα. Ο οποίος ο Πουλτσινέλα είναι ο καραγκιόζης αντίστοιχος της Νάπολη. Είναι μια μάσκα από την Commedia dell'arte. Αλλά γιατί λέμε ότι είναι ο αντίστοιχος καραγκιόζης? Είναι ντυμένος πάντα σε λευκά. Έχει μια μεγάλη μύτη, σαν πουλιού ας πούμε, με μια μαύρη μάσκα και με ένα άσπρο για τα μαλλιά από πίσω σαν καπέλο και σίγουρα θα το έχετε δει σε κάποια πιτσαρία μπροστά. Αυτός λοιπόν είναι ένας χαρακτήρας της Commedia dell'arte που παίζουν συνέχεια βασικός χαρακτήρας στο κουκλοθέατρο το ναπολιτάνικο. Είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος είναι συνέχεια πεινασμένος και προσπαθεί να βρει διάφορους τρόπους με πονηριά για να βρει να φάει ή για να επιβιώσει τέλος πάντων. Οπότε κάνει διάφορα επαγγέλματα όπως και ο Καραγκιόζης, είναι ο φούρναρης, είναι υπηρέτης, είναι ναυτικός, ηχθειοπόλης, τα πάντα. Και είναι επίσης η προσωποποίηση των λαϊκών στομάτων της Νάπολη. Υπήρξε μια ταύτιση δηλαδή με τον τυπικό Ναπολιτάνο της εποχής. Ναι, υπάρχει μια ταύτιση με το λαό ας πούμε της Νάπολη. Προσπαθεί με διάφορα τεχνάσματα, με διάφορους τρόπους οι οποίοι μπορεί να είναι και δημιουργική πλάγη ή τέλος πάντων με ένα τέχνασμα να μπορέσει να καταπολεμήσει την αιώνια πείνα που έχει. Γι' αυτό λέω ότι είναι αυτό ο αντίστοιχος καραγκιόζης. Προσπαθεί λίγο ο άνθρωπος που ίσως του λείπει λίγο δύναμη, του λείπει λίγο στήριξη, του λείπει να νιώσει λίγο καταφερτζής, να νιώσει λίγο ότι μέσα σε όλο αυτό το χάος κάπως εγώ τα καταφέρνω γιατί είμαι λίγο πιο έξυπνος, είμαι λίγο πιο δημιουργικός, είμαι λίγο πιο πονηρός κτλ. Είναι στρατηγική επιβίωση. Πράγματι. Δηλαδή, αν δεν μπορείς να επιβιώσεις με άλλον τρόπο, πώς το λένε, επινοείς τρόπους με τους οποίους μπορείς να επιβιώσεις. Κάθε μέρα είναι ένα challenge, ας πούμε, πρέπει να ξεπεράσεις, οπότε πρέπει να είσαι δημιουργικός ώστε να μπορέσεις να επιβιώσεις. Πολύ σωστά. Ωραία η τρίπλα αλλά Diego Armando Maradona που έκανε ο Κώστας, αλλά σε επανέλθουμε στο ζητούμενο, έτσι. Ναπολιτάνικη κουζίνα. Να πούμε κάποια πράγματα, εντάξει. Αρχικά, αν πας, ας πούμε, μια εβδομάδα στην Νάπολη, πόσες φορές θα φας πίτσα, πόσες φορές θα φας πάστα και πόσες φορές. Τι άλλη ποικιλία υπάρχει, ας πούμε. Κοίτα, αν πας μία εβδομάδα θα φας 7 μέρες πίτσα, 7 μέρες πάστα, γιατί έχεις μεσημεριανό βραδινό και το πρωί ίσως να φας το πολύ καμία σφολιατέλα, έτσι, αυτό το ωραίο γλυκάκι με τη ρικότα. Τι είναι αυτό? Η σφολιατέλα είναι ένα τυπικό έτσι ναπολιτάνικο γλύκισμα. Ρε παιδί μου, φαντάσου το λίγο σαν κρουασάν στην όψη, αλλά είναι λίγο πιο τραγανό, λίγο πιο κάτι ανάμεσα σε κρουασάν και μπουγάτσα. Δεν ξέρω τι ακριβώς είναι αυτή η ζύμη. Μήπως ξέρεις, Κώστα, καλύτερα να μας πεις τι. Όχι, είναι πάστα φρόλα λέγεται αυτό. Ναι. Είδος, ας πούμε, πάστα ζαχαροπλαστικής. Τώρα, λεπτομέρειες. Στην έρευνά μου, τη γαστρονομική, γενικά εξερευνώντας στην Νάπολη, υπάρχει η φρόλα και υπάρχει και η ρίτσα. Η ρίτσα είναι πιο τραγανή και η φρόλα είναι λίγο πιο έτσι μαλακή, αλλά πιο γλυκιά.
Και εκτός από ρικότα, μπορείς να το βρεις και με άλλες γεμίσεις. Δηλαδή, εδώ πέρα εντάξει, δεν υπάρχουν αυτά στεγανά ότι ρικότα και τέλος, ρικότα ή θάνατος. Έχουμε ρικότα, μπορούμε να βάλουμε και σοκολάτα, μαρμελάδα, διάφορα πραγματάκια τέτοια. Αλλά είναι πολύ δύσκολο να το φτιάξεις αυτό. Οπότε πρέπει να πας έτσι σε ένα φούρνο ωραίο έτσι. Πάντως, ναπολιτάνικη κουζίνα είναι πολύ πλούσια. Απλά αν δεν ξέρεις, παίρνεις πάντα πάστα και πίτσα. Εντάξει. Οπότε πρέπει να έχεις κάνει την έρευνα που έχει κάνει ο Μιχάλης. Και όπου υπάρχουν πολλά θαλασσινά, ας πούμε. Η πεπάτα τη κότσε, που είναι μύδια. Τα οποία είναι πολύ χαρακτηριστικά. Έχει πολλά θαλασσινά, ας πούμε. Έχει καλαμάρια, έχει μεχταπόδι, έχει τέτοια πράγματα. Έχει το ραγκού, το οποίο είναι κρέας. Το οποίο όμως έχει ολόκληρη διαδικασία για να το φτιάξεις. Δηλαδή αυτό το φτιάχνεις μια μέρα, ξέρω εγώ. Θέλει ώρες και ώρες μέσα αυτό. Αργοψημένο πολύ. Το κρέας. Υπάρχει το αγαπημένο σου φαγητό, το σαλτσίτσα φριαριέλι. Το οποίο είναι λουκάνικο με ένα είδος χόρτου, ας πούμε, το οποίο είναι χαρακτηριστικό εκεί της περιοχής. Αυτό είναι πεντανόστιμο από μόνο του, αλλά άμα το βάλεις κάπου αλλού πάνω σε πίτσα, για παράδειγμα, όπως φάγαμε εμείς, εκεί δεν ξέρω, εμένα δεν μου πολύ ταιριάζει με το τυρί. Και επίσης να καταγγείλω και το ναπολιτάνικο marketing που ισχυρίζεται το φριαριέλι, ένα είδος χόρτου τέλος πάντων, είναι μοναδικό στον κόσμο. Όμως που πάω βρίσκω ένα είδος χόρτου, ας πούμε, οπότε ξέρεις, είναι αυτό το όλα τα χόρτα τα τοπικά είναι μοναδικά. Μπορούμε να πούμε και εμείς ότι τα βλήτα, ξέρω εγώ, είναι μοναδικά γιατί τα βρίσκεις μόνο εδώ. Όπως βρίσκεις εδώ τα βλήτα, εκεί τα βρίσκεις στην κυβέρνηση. Δεν είναι σωστό να μιλάμε για ανθρώπους βέβαια έτσι, αλλά. Θα μιλάμε για τα χόρτα. Το σχόλιο. Για τα χόρτα μιλάμε, οκ. Κοίτα, είναι ωραίο χόρτο. Είναι ωραίο χόρτο. Μαζί έτσι με το λουκανικά και αυτά και η συνταγή αυτή, αλλά δεν ξέρω, πάνω στην πίτσα κάπως με χάλασε, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω. Γιατί δηλαδή να προτιμήσεις να βάλεις χόρτα και λουκάνικα πάνω στην πίτσα και να μην βάλεις ανανά. Κοίτα. Σωστό. Δεν καταλαβαίνω. Σε επικροτώ. Το χόρτο δεν έχει τη σωστή υφή, δεν μπορείς να το δαγκώσεις, ρε παιδί μου, μαζί με την πίτσα. Ο λόγος τον οποίο, εφόσον αναφέρθηκε στον ανανά, νομίζω και πάλι πρέπει σταματάμε τη συζήτηση. Χάνω το δίκιο μου. Για την πίτσα και χάνεις το δίκιο σου αυτόματα. Και η ντομάτα είναι φρούτο παρεπιπτόντως, όπως και ο ανανάς. Θέλω να πω εγώ μια δικιά μου εμπειρία σε σχέση με αυτό. Πριν από μερικά χρόνια είχα μια συγκάτοικο από την Νάπολη, την οποία τη λένε Λουτσία, η οποία ήταν και αυτή πάρα πολύ παθιασμένη στο πώς πρέπει να δημιουργείται μια παραδοσιακή ναπολιτάνικη πίτσα μαργαρίτα, μάλιστα. Αυτή λοιπόν που λέτε έφτιαχνε τη ζύμη, ξέρω εγώ, πολλή ώρα και κάποια στιγμή ήθελε να τη βάλει, είχε κρύο, ήταν χειμώνας, ήθελε να τη βάλει σε ένα ζεστό μέρος. Οπότε θεώρησε, εγώ έλειπα από το σπίτι, ότι πρέπει να την τελείξει με το πάπλωμά μου. Οπότε φτάνω κάποια στιγμή στο σπίτι, ήμουν λίγο κουρασμένος, δεν είχα κοιμηθεί πολύ, πάω να ξαπλώσω και λέει αυτή, no, Αλεσάνδρο. Είναι η ζύμη που ζεσταίνεται τώρα. Μπορείς να ξαπλώσεις κάπου αλλού. Δεν μπορείς να την ξεβολέψεις και τη ζύμη. Οπότε αναγκάστηκα να μοιραστώ το κρεβάτι μου με τη ζύμη, αλλά με προσοχή, για να φτιαχτεί η ζύμη όπως έπρεπε. Και μετά αυτό που έκανε νομίζω ήταν ότι έβαλε την ντομάτα και αυτό ήταν. Ας πούμε, δεν ήθελε να βάλει και παραπάνω υλικά. Ήταν κάποια σχολή νομίζω έτσι πολύ αυστηρή. Κοίτα, αυτό είναι οι Ιταλοί που είναι περισσότερο από την Ναπολετάνη. Αυτό το χαρακτηριστικό των Ιταλών το έχουν μεν, αλλά λιγότερο από τους υπόλοιπους Ιταλούς. Δηλαδή, γενικά οι Ναπολετάνοι έχουν μια ευελιξία. Ας πούμε, μπορείς να πεις σε έναν Ναπολετάνο να πιει φρέντο εσπρέσο. Έχω γνωρίσει μερικούς τελευταία που τους ξεναγώ στην τέχνη του φρέντο εσπρέσο. Και το δέχονται, αλλά έξω από την πόλη τους και μακριά από τους φίλους τους. Να δούμε αν μπορείς να πείσεις κάποιον άλλον Ιταλό απ' αλλού. Εγώ έχω δώσει σε Ιταλό, Ντανιέλ, αν μας ακούσεις, χαιρετίσματα, του είχα δώσει φρέντο εσπρέσο να πιει και τον ήπιε όπως πίνεις τον εσπρέσο, σφινάκι. Και έτσι πήγε και αυτό στο φρέντο εσπρέσο μέσα σε ένα λεπτό μάξιμου. Δηλαδή τον ρούφηξε σαν να μην υπάρχει. Όμως είχε μια επανάληψη. Μου είπε ότι δεν τρελάθηκε και ότι δεν το θεωρεί καφέ. Ορίστε. Οπότε ο Ναπολετάνος ξαναείπια. Napoli è mille colore,
Napoli mille paura. Napoli a voce re creatura che sai chiano chiano e tu sai che non sei sola. Στην τελευταία μας επίσκεψη λοιπόν στην Νάπολη, για το πρόγραμμα It's Cyber φυσικά, μας ξενάγησε και μια Ναπολιτάνα Βέρα, έτσι, που ήξερε τους δρόμους, μας πήγε παντού τέλος πάντων, μας πήγε για street food, το οποίο είναι αρκετά ισχυρό έτσι, στη Νάπολη. Υπάρχουν δηλαδή πολλά έτσι, μαγαζάκια που έχουν συνήθως ζύμη, τηγανιτή ζύμη σε διάφορες μορφές. Μπορεί να είναι τηγανιτή πίτσα που φάγαμε, μπορεί να είναι έτσι γεμιστά. Πώς το λέγανε αυτό? Αранτσίνο. Τα αранτσίνι αυτά έτσι που είναι σαν μεγάλοι κεφτέδες. Έτσι. Πολύ ωραία πράγματα. Ωραία πράγματα. Λίγο ανθυγιεινά, λίγο λαδερά, αλλά ρε παιδί μου, εντάξει, οκ. Οπότε υπάρχει αυτή η κουλτούρα πάρα πολύ. Και εμείς είχαμε πάρει έτσι μια μεγάλη σακούλα και περιδιαβαίνοντας τους δρόμους εκεί στην Νάπολη, περιδιαβαίνοντας τα υπόγεια περάσματα κάτω την πόλη της Νάπολης, τα οποία παρεμπιπτόντως δημιουργήθηκαν ως υδραγωγεία και αποχετεύσεις αρχαίες ελληνικές και ρωμαϊκές, της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, και αργότερα χρησιμοποιήθηκαν ως καταφύγια για το Δεύτερο Παγκόσμιο. Οπότε, ναι, ζήσαμε έτσι και το σήμερα και το χθες, τρώγοντας τα υπέροχα τηγανιτά εδέσματα της Νάπολης. Εδώ μου δίνεις μια πάσα, γιατί όλοι οι λαοί, αλλά και οι Ιταλοί και οι Ναπολιτάνοι έχουν την τάση να τηγανίζουν λίγο την ιστορία. Να τις βάζουν λίγο μια επιπλέον γεύση. Το αγαπημένο σου θέμα, για πες. Οι Ναπολιτάνοι, έχω παρατηρήσει και θα ήθελα και την άποψη του Κώστα σε αυτό, είναι ιδιαίτερα περήφανοι για το ρόλο τους στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Και οι Ιταλοί μάλιστα έχουν και τον Απρίλιο την ημέρα της ανεξαρτησίας από την κατοχή. Εγώ, έτσι σαν ιστορικός, λίγο μπερδεύομαι με αυτά. Γνωρίζω ότι το 1940, στις 28 Οκτωβρίου, ένας Ιταλός πρόξενος έδωσε ένα τελεσίγραφο. Η Ιταλία από τις αρχές της δεκαετίας του 1920 ήταν υπό το φασιστικό καθεστώς του Μπενίτο Μουσολίνι. Αυτό που γιορτάζουν οι Ιταλοί είναι ότι το 1944 απελευθερώθηκαν από την γερμανική κατοχή, δεν ξέρω. Το 1943 στην Νάπολη, τέλος Σεπτεμβρίου, υπάρχει μια συγκεκριμένη αναφορά ιστορική, η οποία είναι κυρίως στην Ιταλία και πουθενά αλλού στον κόσμο, θα έλεγα εγώ, όπου λέει 4 μέρες της Νάπολη. Αυτό, ο αστικός μύθος λέει ότι οι Ναπολιτάνοι διώξανε μόνοι τους Γερμανούς και απελευθέρωσαν την πόλη. Ιστορικά να πούμε μερικά πραγματάκια. Μέχρι το 1943 λοιπόν οι Ιταλοί ήταν μέρος του άξονα, ήταν σύμμαχοι των Γερμανών. Τον Ιούλιο του 1943 οι σύμμαχοι, οι Αμερικάνοι, οι Άγγλοι, οι Γάλλοι, ξεκίνησαν την επιχείρηση Animals και ξεκίνησαν δηλαδή να εισέρχονται στον Ιταλικό χώρο και να ανακτούν κομμάτια αυτής της χώρας. Το Σεπτέμβριο κοντά είχαν ήδη νομίζω καταλάβει την Σικελία και ξεκινούσαν την πορεία τους έτσι λίγο προς τον νότο. Την ίδια εποχή οι Ναπολιτάνοι ισχυρίζονται ότι έδιωξαν τους Γερμανούς και απελευθέρωσαν την πόλη. Λίγο έχω μπερδευτεί. Γιατί οι Ναπολιτάνοι 21-22 χρόνια δεν κάναν τίποτα και ξαφνικά λίγο μετά την εισβολή των συμμάχων και ενώ οι Γερμανοί υποχωρούν διώξανε τους Γερμανούς. Γιατί να λέμε ότι έχει κατοχή ενώ ήταν εβδομάδες? Δεν είναι και λίγο προσβλητικό ας πούμε στις άλλες χώρες που γνώρισαν κατοχή, όπως η Ελλάδα, ας πούμε, 4 χρόνια να λέμε ότι είναι ένα κατεχόμενο μέρος ή ότι υπήρξε αγώνας ενάντια των κατακτητών. Νομίζω ότι, ας πούμε, ιστορικά αυτό λίγο έτσι είναι ένα ευαίσθητο θέμα το οποίο ήθελα να το θέσω εδώ. Κοίτα, λοιπόν, καταρχάς είναι 2 διαφορετικά πράγματα. Ένα πράγμα είναι να υπάρχει στη χώρα σου ένα φασιστικό καθεστώς και άλλο πράγμα είναι να υπάρχει κατοχή ξένη. Όπως είπες, στις 8 Σεπτεμβρίου του 1943 ο Μπαντόλιο, που ήταν ο αρχηγός των
δυνάμεων του στρατού της Ιταλίας υπέγραψε ανακοχή με τους δυνάμεις του άξονα. Εκείνη την εποχή λοιπόν οι Γερμανοί κατέλαβαν τις πόλεις τις οποίες ήταν πριν, δεν είχαν ανάγκη να τις καταλάβουν γιατί ήταν σύμμαχοι όπως είπες, εκείνη την εποχή τις κατέλαβαν. Οι 4 μέρες της Νάπολης έγιναν από τις 27 μέχρι τις 30 Σεπτεμβρίου, δηλαδή η γερμανική κατοχή στην Νάπολη δεν διέρχεσε ούτε ένα μήνα. Όμως ήταν γερμανική κατοχή. Και γιατί έγιναν αυτές οι 4 μέρες? Γιατί οι Γερμανοί ήθελαν να πάρουν 30.000 άνδρες από την Νάπολη και να τους πάνε στα τάγματα εργασίας στη Γερμανία, και επίσης ήθελαν να διαλύσουν όλες τις υποδομές της πόλης ώστε να έχουν μια τακτική καμένης γης και να μην μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτές τις υποδομές οι σύμμαχοι που θα ερχόντουσαν. Οπότε οι 4 μέρες της Νάπολης ήταν μια εξέγερση που ήταν λαϊκή. Δεν είχε σχέση δηλαδή με τους παρτιζάνους ή δεν είχε σχέση με τα κινήματα της αντίστασης. Ξεκίνησε από τον ίδιο τον πληθυσμό ως την ανάγκη επιβίωσης της πόλης. Οπότε η οποία πόλη ήταν καταστραμμένη ήδη μισό από τους βομβαρδισμούς αμερικάνικους, αγγλοαμερικάνικους, που ήταν καθ' όλη τη διάρκεια ας πούμε, του πολέμου και είχαν σκοτωθεί επίσης γύρω στους 30.000 ανθρώπους από αυτούς τους βομβαρδισμούς. Οπότε ήταν μια αυθόρμητη κίνηση, όχι ιδεολογικο-πολιτική, αλλά σε ποια κατάσταση θα αφήσουν οι Γερμανοί την πόλη όταν φύγουν. Οπότε ήταν πολύ σημαντική ιστορικά αυτές τις 4 μέρες στην Νάπολη, γιατί βάλαν το πλαίσιο για το μετά, τι θα γίνει μετά την απελευθέρωση, ας πούμε, και μετά τους Αμερικάνους. Και επίσης με τους Αμερικάνους, όταν ήρθαν οι Αμερικάνοι, ας πούμε, κάνανε βάση την Νάπολη για όλες τις επιχειρήσεις που είχαν στην Ιταλία μέχρι να φτάσουν στη Ρώμη. Και μάλιστα υπάρχουν χαρακτηριστικά, επειδή οι Ναπολετάνοι, κυρίως οι Ναπολετάνοι, έχουν από πάντα μία ανοιχτοσιά στους ανθρώπους, τέλος πάντων, δεν έχουν ρατσισμό. Γενικά υπήρχαν πολλά παιδιά τα οποία γεννήθηκαν και την ώρα που βγήκανε πάνε στο νοσοκομείο και να γεννηθούν, σου λέει αυτό το παιδί είναι μαύρο. Τι έγινε εδώ πέρα? Οπότε υπάρχει και ένα συγκεκριμένο, υπάρχουν τραγούδια που είναι για αυτό το πράγμα. Ένα χαρακτηριστικό τραγούδι είναι η Ταμουριά τα νερά, που λέει τέτοια περιστατικά. Io non capisco che volta che succede, è quello che si vede, non si crede, non si crede. È nata una creatura nera nera, e a mamma chiama gira, sì signore chiama gira. Se gira e vota se vota e gira se. Che tu chiama Ciccio Duono, che tu chiama Peppo Gira, chi lo fa è nera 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 come che. Δηλαδή έτσι υπήρχε μια συσφίξη σχέσεων μεταξύ των Ναπολιτάνων και των Αμερικανών στρατιωτών, εννοείς? Ναι. Μάλιστα. Αυτό που ήθελα να σχολιάσω, γιατί τώρα μου το πήγες λίγο παιχνιδιάρικα και δεν μπορούσα να το σχολιάσω, είναι ότι θεωρώ ότι κάθε λαός έχει λίγο έναν μύθο πάνω σε αυτά τα ζητήματα και αυτός ο μύθος δεν βοηθάει στο να σκεφτούμε τις ευθύνες μας. Και αυτό έχει να κάνει και με τους Έλληνες και με τους Ναπολιτάνους και γενικότερα. Δηλαδή κατασκευάζουμε κάποιες στιγμές ορόσημα και ξεχνάμε όλα αυτά. Οι 4 μέρες σε μια διαδικασία που οι σύμμαχοι έρχονται, οι Γερμανοί φεύγουν, έχουν εθοποιηθεί και ότι εμείς απελευθερώσαμε την πόλη, αλλά 21 χρόνια, 22 δεν κάναμε τίποτα. Στηρίξαμε ένα καθεστώς το οποίο έκανε εισβολές σε γειτονικά κράτη, το οποίο το ξεχνάμε. Οπότε έχουμε εμείς ότι εμείς έχουμε στη σωστή πλευρά της ιστορίας, οι γονείς μας, οι παππούδες μας ήταν στη σωστή πλευρά της ιστορίας, άρα νιώθουμε καλά με τον αυτό μας. Αυτό είναι έτσι η δικιά μου, ας πούμε, το ζουμάκι, το ιστορικό που θέλω. Αν πρέπει να σχολιάσω, να σου πω ότι αυτό που δεν βάζουμε εδώ, που δεν σχολιάζουμε, είναι το ταξικό κομμάτι του θέματος. Δηλαδή, ο φασισμός υπήρξε
εργαλείο, επιβλήθηκε ως ένα εργαλείο κυρίως μεγάλης βιομηχανίας της Ιταλίας, ώστε να καταπολεμηθούν οι σοσιαλιστές, γιατί μιλάμε για 5 χρόνια μετά τη Ρωσική Επανάσταση. Και υπήρχαν λοιπόν αυτοί που ήταν στην άλλη μεριά της ταξικής σύγκρουσης, οι οποίοι όντως πήραν τα βουνά και όντως κάναν αντίσταση στο καθεστώς και όντως κάνανε πόλεμο στο καθεστώς, οι οποίοι επίσης και για αυτούς βγήκε τον Μπελατσάου, ξέρω εγώ, κινήματα της αντίστασης. Πολλοί, όπως σε όλα τα καθεστώτα, η πλειοψηφία δεν αντέδρασε. Όταν μιλάμε ότι θέλουμε να κόψουμε με το προηγούμενο καθεστώς, γι' αυτό βάζουμε ένα ορόσημο για να πούμε ότι τώρα από εδώ και πέρα, ας πούμε, αλλάζουμε. Γι' αυτό έκαναν τη μέρα της απελευθέρωσης, η οποία είναι το φασισμό, νομίζω, δεν είναι τους Γερμανούς. Ναι. Και γι' αυτό λένε στο σύνταγμά τους ότι το σύνταγμα της Ιταλίας βασίζεται στον αντιφασιστικό αγώνα, για να δείξουν ένα σπάσιμο με το προηγούμενο καθεστώς. Και είναι το ίδιο ακριβώς που κάνουμε και εμείς με το Πολυτεχνείο. Δηλαδή βάζουμε την μετάβαση από την δικτατορία στη δημοκρατία μέσα ενός καθεστώς που υπήρχαν κάποιοι που αντιστάθηκαν και περισσότεροι που δεν αντιστάθηκαν, αλλά το θεωρούμε εμείς ορόσημο για τη μετάβαση στην δημοκρατία. Έτσι όπως θεωρούν και αυτοί ορόσημο στη μετάβαση στη δημοκρατία την αντίσταση την οποία κάνουν συγκεκριμένα άτομα εναντίον του φασιστικού καθεστώς. Πάντως να πούμε ότι δουλεύει γενικά, έτσι, αυτό το εργαλείο, ότι χρησιμοποιούμε κάτι για να ξεπλύνουμε κάτι άλλο. Γιατί οι Ιταλοί, νομίζω ότι στην γενική, ας πούμε, συνείδηση τώρα, είναι αρκετά αγαπητοί από όλους. Δεν υπάρχει ούτε αυτό εναντίον στους Γερμανούς λίγο που υπάρχει καμιά φορά. Τους Ιταλούς τους αγαπάμε, παρόλο που υπήρξε όλη αυτή η ιστορία. Νομίζω ότι ας περάσουμε αυτό το κομμάτι που ζητούσαμε πριν, το οποίο για μένα δεν είναι τόσο το ορόσημο όσο η λύθη, αλλά θα μπορούμε να το συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Σε ένα εξτρά εκπομπές θα επανέλθουμε και θα αφιερώσουμε μια ειδική εκπομπή για να συζητήσουμε αυτό το θέμα. Ακριβώς. Και με ερωτήσεις από κρατές επίσης, αν θέλετε. Πολύ ωραία ιδέα. Μπορεί να έχει να κάνει όμως και με το έτσι ότι ο Ιταλικός λαός και με βάση αφηγήσεις, ας πούμε, ανθρώπων που το έζησαν δεν ήταν τόσο πολεμοχαρής και τόσο αιμοδιψής όσο οι Γερμανοί. Ήταν έτσι λίγο πιο. Τους ενδιαφέραν περισσότερα άλλα πράγματα, να φλερτάρουν. Έχω να κάνει έρωτα και όχι πόλεμο Ιταλός. Να τραγουδήσουν, να πάρουν το μαντολίνο τους. Ακριβώς. Το μαντολίνο, παιδιά, το ξέρατε ότι πρωτοεμφανίστηκε στην Νάπολη. Μάλλον για το αναφέρεις. Το είπε και ο Κώστας πριν. Αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Δώστε μου το. Ναι. Οι πρώτες του εμφανίσεις του ωραίου αυτού αγαπητού οργάνου εκεί έγιναν. Και γι' αυτό εμφανίστηκε και η υπέροχη ευτενία με τον Nick τον Cage, έτσι. Και γενικά υπάρχει μια κουλτούρα μουσικής στην Νάπολη. Το Σολεμίο, ας πούμε, το πολύ γνωστό άσμα ξεκίνησε από εκεί. Η Ταραντέλα επίσης, που είναι ένας χορός έτσι πολύ αλέγκρος, πολύ ωραίος. Επίσης ο Τζουατσίνο Ροσίνι. Δεν ξέρω να το... Τζουακίνο, εντάξει. Ο Τζουακίνο Ροσίνι, λοιπόν, που έγραψε τον Κουρέα της Σεβίλης. Γεννήθηκε στην Νάπολη και όχι στη Σεβίλη. Τι δουλειά είχε λοιπόν αυτός να κουρεύεται εκεί. Επίσης ο Ενρίκο Καρούζο, που ήταν πολύ γνωστός της όπερας που ήταν στην Αμερική, ήταν στην Νάπολη, την περιοχή της Νάπολης. Και ο Τωτός. Ο Τωτό ήταν ηθοποιός κυρίως, κωμικός, αλλά επίσης ήταν γνωστός για αυτά τα τραγούδια, ήταν και τραγουδιστής όπως το Μαλαφέμινα, ας πούμε, το οποίο είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό τραγούδι. Και επίσης ένα άλλο κοινό που έχουν οι Ναπολιτάνοι με τους Κυπρίους είναι ότι όλοι τραγουδάνε. Δεν υπάρχει Ναπολιτάνος ο οποίος να μην τραγουδάει και επίσης σπανίως δεν τραγουδάνε καλά. Υπάρχει δηλαδή το γονίδιο μέσα του καλού τραγουδιστή, έτσι. Όπως και ο Πίνο Ντανιέλε, πιο πρόσφατος. Γλυκανάλατος μένα, αλλά παιδί μου γνωστός μουσικός Ναπολιτάνος και αυτός έχει μια πολύ εθέρια αγγελική φωνή. Και γενικότερα νομίζω ότι οι τέχνες και το γεωφυσικό τοπίο της Νάπολη αλληλεπιδρούν. Μία από τις πιο γνωστές ηθοποιούς της Νάπολη είναι η Σοφία Λόρεν, η οποία μπορούμε να πούμε ότι ήταν ένα ηφαίστειο σαν το Βεζούβιο που σκεπάζει
την πόλη της Νάπολη. Έτσι. Ωραία το έφερες. Από τις πιο ιστορικές στιγμές του πολιτισμού, ας πούμε, του γνωστού μας πολιτισμού, η έκρηξη του Βεζούβιου. Έτσι. Πομπία. Ναι. Αυτές τις ιστορίες μπορούμε να τις αφήσουμε για κάποια άλλη στιγμή, νομίζω, γιατί είναι πολύ... Απλά να πούμε ότι το Βεζούβιος είναι ένα ενεργό ηφαίστειο. Δηλαδή δεν είναι ότι κρύφτηκε τότε μες στην Πομπία και μετά σταμάτησε. Τελευταία έκρηξη πρέπει να ήταν στη δεκαετία του 70-80, δηλαδή κάπου πρόσφατα. Είναι επίσης ένας θεός, μια θεότητα. Ακριβώς. για την Νάπολη Βεζούβιο. Είναι στο έλεος του θεού αυτού ο Ναπολιτάνος μας. Στην έκρηξη που είχε γίνει το 1944, νομίζω, είχε γίνει μια έκρηξη, είχε γίνει ολόκληρη λιτανία που πηγαίναν στον κρατήρα για να κάνουν αναθέματα στο Βεζούβιο ώστε να σταματήσει να εκρήγνεται. Όχι, ήταν η λιτανία προς το τέμα, ας πούμε. Πέταξαν και κανένα κορίτσι, κανένα αγόρι μέσα. Στο τέλος θα πούμε ότι και ο Βεζούβιος κέρδισε την γερμανική κατοχή στην Νάπολη. Τέλος πάντων. Κώστα, συγγνώμη, τώρα αλλάζουμε λίγο θέμα. Μπορείς να μας μιλήσεις λίγο για την μπλούζα σου και απεικονίζει κάποιον, ένα κύριο, η μπλούζα που φοράς αυτή τη στιγμή. Μπορείς να μας την περιγράψεις? Η μπλούζα είναι ένα κομμάτι της παραδοσιακής τράπουλας της Νάπολης. Αυτό νομίζω είναι το 10 κούπα. Και είναι οι Ναπολετάνοι έχουν και αυτό το κομμάτι, ας πούμε, της μαντικής, το να σου πω το μέλλον σου, να σου πω το ριζικό σου, ας πούμε, ένα πράγμα. Έχουν τη δικιά τους την τράπουλα που έχει διάφορες φιγούρες, μεταξύ των οποίων και αυτή που φοράω στην μπλούζα. Ένας κύριος με ένα ποτήρι πάνω σε ένα άλογο. Επίσης όμως έχουν αυτό που λένε, έχουν την ερμηνεία των ονείρων, όπου έχουν ειδικά manual το πώς αυτό που βλέπεις στο όνειρο μετατρέπεται σε αριθμό τον οποίο μπορεί να παίξει το λότο. Άρα γι' αυτό οι Ναπολιτάνοι κερδίζουν το λότο συνέχεια. Οπότε άμα το διαβάσεις αυτό τον οδηγό, ας πούμε, και το εμπεδώσεις, λες, είδα τον ύπνο τέτοιο, το 6 θα παίξει. Και ναι, αυτό είναι παράδοση επίσης που ισχύει πολλά χρόνια. Εγώ έχω 2 από αυτές τις τράπουλες και έχω μάθει να παίζω τέλος πάντων ένα έτσι ωραίο παιχνίδι που λέγεται σκόπα, το οποίο είναι σαν τη δηλωτή περίπου, αλλά όχι ακριβώς, και έχει αυτές τις φιγούρες αντί για ρίγα, ντάμα και βαλέ. Πολύ ωραίο. Και είναι και ένας τρόπος για σύσφυξη σχέσεων μεταξύ εμού και κάποιων, ας πούμε, υπάρξεων, ιταλικών υπάρξεων. Θέλω να πω δηλαδή με αυτή τη γέφυρα ότι οι Έλληνες με τις Ιταλίδες έχουμε μία, ας πούμε, υπάρχει κάτι, ρε παιδί μου, έτσι. Υπάρχει μια σύσφυξη, ναι. Υπάρχει ένας στατικός ηλεκτρισμός. Είναι ο ελληνορωμαϊκός πολιτισμός από αρχαιοτάτων χρόνων. Υπάρχει κάποια παρομοίωση για τις Ελληνίδες, ας πούμε. Δηλαδή οι Έλληνες μας αρέσουν οι Ιταλίδες. Οι Ελληνίδες... Οι Ελληνίδες οι Ιταλίδες για τους Έλληνες είναι όπως οι Ισπανοί για τις Ελληνίδες. Αυτή είναι η σημείωση που είχα κάνει. Αλλά ας επικεντρωθούμε στο κομμάτι αυτό το ελληνοϊταλικό και ο Κώστας... Κυρίως ο Κώστας. Κυρίως ο Κώστας είναι παντρεμένος. Ναι, οπότε η γυναίκα με μένα είναι μισή Ιταλίδα. Μισή Ναπολετάνα, οπότε γι' αυτό με καλέσατε στην εκπομπή σας. Και ο Μιχάλης είναι σε μη τυπική προσέγγιση. Ναι, εγώ δεν παντρεύομαι και δεν νοικοκυρεύομαι. Αλλά ναι, υπάρχει μια συμπάθεια, ρε παιδί μου, έτσι, Ιταλο-ελληνική, ναι. Πάντως, πολλές φορές ίσως σε αυτό το podcast μας ακούσατε λίγο να τσιγκλάμε τον Κώστα, αλλά ήταν έτσι περισσότερο γιατί υπάρχει μια αγάπη στην Νάπολη. Είναι αυτό που λέμε το ούνα φάτσα, ούνα ράτσα. Είναι περισσότερο για τους Ναπολιτάνους, τους Νότιο-Ιταλούς, παρά για όλη την Ιταλία, θα έλεγα. Είναι πολύ κοινά τα στοιχεία, η επικοινωνία, το πάθος, η ζωντάνια και τα ελαττώματα, οι δυσαιδαιμονίες, το πάθος που ξεφεύγει, ας πούμε, η ανοργανωσιά. Είναι πολλά πράγματα που είμαστε κοντά, οπότε θα ήθελα να παραθέσω μια πρόταση. Παλαιά υπήρχε το κράτος των 2 Σικελιών, τώρα εγώ λέω να ενωθεί η Νότια Ιταλία μαζί με την Ελλάδα, να κάνουμε το κράτος των 2 Ελλαδών, γιατί ήταν η Μάγνα Γκρέτσια και η Ωραίο. Ετερνα. Με πρωτεύουσα
κάπου στην Κέρκυρα, ας πούμε, για να είναι στη μέση. Ωραία, οκ. Εκτός αν μετά επεκταθούμε και από την άλλη πλευρά. Ναι, και από την άλλη πλευρά. Ωραίες ιδέες έτσι βενιζελικές εδώ από τον κύριο. Δεν ξέρω, ναι, ωραίο. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι η Νάπολη είναι καλή ομάδα. Θα ήταν πιο δύσκολο να παίρνουμε το πρωτάθλημα. Εντάξει, εκεί πέρα ρε παιδί μου θα υπάρχει και μια. Θα ανέβει και το ελληνικό πρωτάθλημα μαζί με την Νάπολη. Ναι. Εγώ συμφωνώ με την ιδέα να την προτείνουμε στους υπεύθυνους πολιτικούς. Αναθεώρηση. Αναθεώρηση του χάρτη. Γιατί η εγκύτητα εξάλλου στην ψυχή μας και στην καρδιά μας είναι σημαντικότερη από το διαχωρισμό που έχουμε βάλει εμείς τώρα με κάτι γραμμές στο χάρτη. Απλά λίγο πρέπει να λύσουμε κάποια θέματα έτσι με την πίτσα και το κρύο καφέ. Ανταλλαγές θα υπάρξουν, θα υπάρξει και αντίσταση, αλλά έτσι βγαίνει το λουλούδι από το αγκάθι. Ισχύει, ναι. Έτσι δεν είναι? Για να δούμε πώς θα πάει αυτό. Ήταν λίγο σαν να μιλάμε για την Ελλάδα, μιλώντας για την Νάπολη. Πολλά κοντινά, ας πούμε, χαρακτηριστικά. Τους νιώθω πολύ οικείους γενικά τους ανθρώπους από την Νάπολη. Πολύ όμορφη πόλη, πάθη, εξάψεις ελληνικές, εξάψεις ναπολιτάνικες, όλα ας πούμε έτσι έρχονται και δεν είναι ωραία. Θέλαμε να δώσουμε λίγο έτσι την ουσία των πραγμάτων, τον πολιτισμό. Άμα θέλετε να δείτε κάτι τουριστικό, μπορείτε να ψάξετε στο YouTube διάφορες εκπομπές. Αλλά εμείς θέλαμε έτσι, πρωτού πάτε στην Νάπολη, να μάθετε την ψυχή της. Η Νάπολη είναι μια μαγική πόλη, πιστεύω, που αν κάποιος πηγαίνει με ανοιχτή ψυχή και ανοιχτή καρδιά, είναι σίγουρο ότι θα το απολαύσει. Και που ξέρει μπορεί να γυρίσει και με κάποιο άνθρωπο από εκεί. Ιταλίδα ή Ισπανό. Θέση παράθυρο, Νάπολη και διαχείριση της νίκης.